Καλημέρα σας. Θέλω να σας καλωσορίσω στη σημερινή ημερίδα με θέμα τον εκφοβισμό, για τον οποίο θα μιλήσουν επιστήμονες διαφόρων ειδικοτήτων για να έχουμε μια σφαιρική προσέγγιση του θέματος. Από τη θέση αυτή θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον αναπληρωτή πρίτανη κύριο Λαόπουλο, που μας παραχώρησε δωρεάν την αίθουσα, ώστε να μπορέσει να γίνει η εκδήλωση αυτή. Ξεκινάμε την ημερίδα μας. Παρακαλώ την κυρία Στογιαννίδου, αναπληρώτρια πρίτανη ακαδημαϊκών και φοιτητικών θεμάτων, καθηγήτρια του Τμήματος Ψυχολογίας στη Φιλοσοφική Σχολή, να χαιρετήσει την εκδήλωση. Αυτό κλείνει. Καλημέρα σας, κυρία Αναπληρώτρια Πρίτανη Ανθρώπινων Πόρων, κυρία Πρόεδρε της Επιτροπής Παρατηρητηρίου Φοιτητών Ευαίσθητων Κοινωνικών Ομάδων, κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητές και αγαπητοί φοιτητές και φοιτήτριες. Εκ μέρους του πρίτανη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, καθηγητή Περικλή Μίτκα και όλων των πριτανικών αρχών, απευθύνω χαιρετισμό για αυτή την ημερίδα, την οποία αγκαλιάζουμε και αισθανόμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι για το ότι πραγματοποιείται μια ημερίδα με θέμα τον εκφοβισμό στο επίπεδο των φοιτητών. Θα ακούσουμε πάρα πολλά πράγματα και για τον ίδιο τον εκφοβισμό, αλλά και ελπίζω και προτείνω να ακούσουμε πράγματα τα οποία αφορούν και στην πλατιά σημασία του όρου εκφοβισμός, που είναι η βία. Σε οποιαδήποτε επίπεδο και σε οποιαδήποτε ανθρώπινες συναλλαγές και συναλλαγές μεταξύ κοινωνικών ομάδων. Βία, είτε με τη μορφή εκφοβισμού, είτε με άλλες μορφές, δυστυχώς υπάρχει σε όλα τα επίπεδα. Μεταξύ συναδέλφων, μεταξύ ανθρώπων που έχουν μεγαλύτερη ή μικρότερη εξουσία, μεταξύ φοιτητών και καθηγητών, καθηγητών προς φοιτητές, φοιτητές προς καθηγητές, καθηγητές προς καθηγητές, προσωπικό προς προσωπικό. Νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία σήμερα να δούμε το θέμα στην πιο πλατιά του διάσταση και να αρχίσουμε να συνειδητοποιούμε ότι υπάρχουν αποτελεσματικές και δημοκρατικές διαδικασίες για τη διευθέτηση όλων των ζητημάτων, ακόμη και όταν αυτά είναι δύσκολα, αλλά υπάρχει πάντοτε και η επιλογή της μη βίας. Χωρίς να σημαίνει υποχώρηση, η σιωπή, μπορεί η συναλλαγή μας να είναι αποτελεσματική και να διεκδικούμε δικαιώματα χωρίς τη χρήση βίας. Εύχομαι καλή εργασία σήμερα και ελπίζω να γίνει και γόνιμος ο διάλογος και να είναι μια ευκαιρία για να ξανασυζητήσουμε όλα αυτά τα θέματα και σε άλλα πλαίσια. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ την κυρία Αργυροπούλου Πατάκα, αναπληρώτρια πρίτανη Ανθρώπινων Πόρων, καθηγήτρια του Τμήματος Ιατρικής στη Σχολή Επιστημών Υγείας, να χαιρετήσει τη συνάντηση στην ημερίδα μας. Κύριε Αναπληρώτρια Πρίτανη, κυρία Πρόεδρε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, εδώ πέρα ήρθα ως ακροάτρια, όχι για να χαιρετήσω. Ένα από τα θέματα τα οποία πάντα κρύβαμε κάτω από το χαλάκι ήταν τα θέματα του εκφοβισμού. Και τα θέματα του εκφοβισμού δεν έχουν να κάνουν μόνο με την βία, με την άγρια της μορφή. Έχουν να κάνουν με το τι συμβαίνει καθημερινά γύρω μας και τι αναγκαζόμαστε να υφιστάμεθα χωρίς να έχουμε ελεύθερη βούληση και να συμφωνούμε με αυτό. Άρα καιρός είναι κάποτε και το Πανεπιστήμιο να σηκώσει το χαλάκι και να αρχίσει πλέον να γνωστοποιεί και να ασχολείται με τα θέματα bullying, είτε αυτά είναι μεταξύ φοιτητών, είτε είναι μεταξύ του προσωπικού, είτε είναι γιατί αναγκαζόμαστε να αυτοπεριορίζουμε τα πιστεύω μας και τις απόψεις μας και να μην διεκδικούμε αυτό το οποίο μας καθορίζει. Άρα, νομίζω ότι είναι καιρός ο καθένας να αναλάβει τις ευθύνες του και ο καθένας να διεκδικεί την ελεύθερη διακίνηση της γνώμης σου μέσα στο Πανεπιστήμιο. Άρα, προσπαθούμε
να κάνουμε μια αρχή και προσπαθούμε όλοι να συμμετέχουμε. Γιατί η ενεργή συμμετοχή όλων μας είναι αυτή που πιστεύω ότι θα λύσει το θέμα του εκφοβισμού. Αν όλοι σηκώσουμε το ανάστημά μας και αν όλοι μπορούμε και αρθρώσουμε μία κουβέντα σε οτιδήποτε ενοχλεί εμάς ή τους γύρους μας, τότε νομίζω ότι πολλά πράγματα θα πάρουν τη θέση τους. Αλλά καιρός είναι επώνυμα, με το πρόσωπο σηκωμένο και το βλέμμα στα μάτια του άλλου, να μπορέσουμε να λέμε τη γνώμη μας. Καλή συνέχεια στις εργασίες σας. Όπως υπόθηκε και στην αρχή, η ημερίδα διοργανώνεται από το Παρατηρητήριο Φοιτητών Ευαίσθητων Κοινωνικών Ομάδων. Μπορείτε να δείτε και το site του παρατηρητηρίου. Όποιες πληροφορίες θέλετε, μπορείτε να ανατρέξετε στις σελίδες του. Και τώρα θα καλέσω την κυρία Τσιτσόνη, πρόεδρο του Παρατηρητηρίου Φοιτητών Ευαίσθητων Κοινωνικών Ομάδων, καθηγήτρια του Τμήματος Δασολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος, να κηρύξει την έναρξη της συνάντησης. Κυρίες αναπληρώτριες Πρίτανη, αγαπητές φοιτήτρες, αγαπητοί φοιτητές, κυρίες και κύριοι. Πριν κηρύξω την έναρξη της ημερίδας, θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για το παρατηρητήριο, το οποίο οργάνωσε την ημερίδα αυτή στο πλαίσιο των δράσεών του που αφορούν την αντιμετώπιση των αναγκών και των προβλημάτων φοιτητών με αναπηρία ή με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες, αλλοδαπών φοιτητών, πολυπολιτισμικών, μειονοτικών και ομογενών υπαλληνοστούντων και γενικά με τις κατηγορίες των φοιτητών που κατά τη διάρκεια της φοιτησής τους παρουσιάζουν κάποιο ανασταλτικό για την πρόοδο των σπουδών τους πρόβλημα. Ειδικότερα, η στόχη του παρατηρητηρίου είναι να καταγράφει την ακαδημαϊκή πορεία των παραπάνω φοιτητών και ειδικότερα τις ανάγκες τους και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν κατά τη φοιτησή τους, να κάνει γνωστές σε όλη την πανεπιστημιακή κοινότητα τις υπηρεσίες, τις πρωτοβουλίες και τις δράσεις του ΑΠΙΘΙΤΑ που μεριμνούν για την υποστήριξη των εν λόγω φοιτητών, και τέλος να καταγράφει και καλές πρακτικές άλλων πνευματικών ιδρυμάτων, είτε της Ελλάδας είτε του εξωτερικού, ώστε να αναπτύσσεται μια συνεργασία μεταξύ τους και να αναπτυχθούν και άλλες τέτοιες υποστηρικτικές υπηρεσίες. Με τη σημερινή ημερίδα, το παρατηρητήριο θέλει να αναδείξει ένα θέμα που απασχολεί την ακαδημαϊκή κοινότητα και να συμβάλλει στην πρόληψη και την αντιμετώπιση του φαινομένου του εκφοβισμού στην διάρκεια των σπουδών. Δυστυχώς, παρά τις ποικίλες δράσεις που γίνονται στα πανεπιστήμια για διάφορα θέματα, υπάρχει ελάχιστη εκπαίδευση στον εντοπισμό και την πρόληψη του εκφοβισμού και τη δημιουργία ενός περιβάλλοντος όπου όλοι οι φοιτητές να νιώθουν ασφαλείς και ενδυναμωμένοι να πάρουν θέσεις και να σεβαστούν ο ένας τον άλλον. Θέλω να πιστεύω ότι η σημερινή ημερίδα θα βοηθήσει προς την κατεύθυνση αυτή. Ευχαριστώ και κηρύσω την έναρξη της ημερίδας. Ωραία. Πρώτη ομιλήτρια της ημερίδας, η κυρία Άλτα Πανέρα, ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια του Κέντρου Συμβουλευτικής και Ψυχολογικής Υποστήριξης, του γνωστού και ΣΥΠΣΥ, με θέμα οι επιπτώσεις του εκφοβισμού και η υποστήριξη των θυμάτων του. Κυρία Πανέρα, σας ακούμε. Όπως νομίζετε, ναι. Ωραία. Όχι, άνοιξε. Καλημέρα. Θα σας μιλήσω σήμερα για τις επιπτώσεις του εκφοβισμού και την υποστήριξη των θυμάτων του και θα εστιάσω στον χώρο της τριτοβάθμιας. Οπότε, ο εκφοβισμός μεγάλωσε και πήγε στο πανεπιστήμιο. Αν και ο εκφοβισμός είναι κάτι που συνδέουμε με την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, αυτή η μορφή βίας φαίνεται να συνεχίζει και μέχρι την τριτοβάθμια. Δεν επουλώνονται τα ζητήματα στην πρωτοβάθμια παρά τις προσπάθειες των δασκάλων εκεί. Ο ορισμός του εκφοβισμού στην πανεπιστημιακή ζωή γίνεται πιο σύνθετος, αλλά ακόμα έχουμε τον ίδιο βασικό ορισμό. Είναι η εσκεμμένη πράξη τρομοκράτησης ή κακοποίησης οποιαδήποτε μορφής ενός άλλου ανθρώπου. Ο εκφοβισμός είναι όποια συμπεριφορά εκφοβίζει, απειλεί, ταπεινώνει ή απομονώνει ανθρώπους
ή υπονομεύει τη φήμη τους και την απόδοσή τους. Ο εκφοβισμός μπορεί να αφορά υποσυνείδητες διακριτικές προσβολές, έως και προφανή σκόπιμη κακοποίηση. Μπορεί να είναι μεμονωμένα επεισόδια, μπορεί να είναι συστηματικός, μπορεί να είναι από ένα άτομο προς ένα άλλο, μπορεί να είναι από μία ομάδα προς ένα άτομο ή μεταξύ ομάδων. Μπορεί να εκφράζεται λοιπόν και μέσα από μικροεπιθετικότητες, πράγματα που δεν είναι έντονα, δηλαδή αυτό που είναι κοροϊδεύουμε κάποιον πίσω από την πλάτη του, έτσι, το πιο διακριτικό, το οποίο δεν το καταλαβαίνει. Κάνουμε μορφασμούς όταν μπαίνει στον χώρο, χωρίς να λέμε κάτι. Και μπορεί να είναι μια πιο κραυγαλαία επιθετικότητα, όπως ο εκφοβισμός μέσω διαδικτύου, η προσβολή, η υποτίμηση, οι φωνές, οι βρισχές, η διάδοση φημών, η παρακόλληση ή το σαμποτάζ της δουλειάς κάποιου, η υπερβολικά αυστηρή κριτική της δουλειάς κάποιου και η απομόνωση είναι μια μορφή εκφοβισμού, η οποία ειδικά στον ακαδημαϊκό χώρο που απαιτούνται συνεργασίες ομαδικές από τους φοιτητές, είναι απαραίτητο να μπορούν δηλαδή να έχουν μια ομάδα για κάποιες παρουσιάσεις τους, αν απομονώνονται έχει και μια επίδραση στην ακαδημαϊκή τους πορεία. Κάποια παραδείγματα, κάποιες μορφές εκφοβισμού είναι ο εκβιασμός, που κάποιος έχει μία πληροφορία, μία φωτογραφία, μία φήμη και εκβιάζει το άτομο ότι θα τη διαρρεύσει, και αυτό το βλέπουμε ειδικά στον εκφοβισμό μέσω διαδικτύου, που μπορεί κάποιος να εκβιάζεται ότι μία φωτογραφία του θα βγει σε όλα τα διαδικτυακά μέσα και γίνεται κάποιες φορές. Υπάρχει οπτικός εκφοβισμός. Το χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι να μπαίνει μια γυναίκα σε ένα χώρο όπου υπάρχουν φωτογραφίες ημίγυμνων γυναικών, που συμβαίνει σε κάποιους χώρους. Αυτό κάποιους τους εκφοβίζει. Υπάρχει σωματικός εκφοβισμός, το οποίο πιο εύκολα το καταλαβαίνουμε, τα σμπροξίματα, οποιαδήποτε σωματική βία. Υπάρχει έμεσος ή κοινωνικός εκφοβισμός, όπου κακοχαρακτηρίζουμε κάποιον, διασπείρουμε φήμες. Λεκτικός εκφοβισμός, οι βρισχές, οι προσβολές, και ο ηλεκτρονικός, όταν κάποιο από αυτά γίνεται μέσω διαδικτύου. Και σίγουρα υπάρχουν και άλλες μορφές, εστιάζω στις πιο διαδεδομένες. Ο εκφοβισμός δεν αφορά το θύμα και τον δράστη μεταξύ τους, δεν είναι ένα διαδικό θέμα. Είναι το καθρέφτισμα των κοινωνικών ελλημάτων μας, όπως και στην σχολική ηλικία. Η αφορμή του εκφοβισμού είναι κάποιες φορές η διαφορετικότητα του θύματος από το θήτη και το πλαίσιο αναφοράς του θήτη. Δυστυχώς, συνήθως, ο εκφοβισμός γίνεται περισσότερο από λευκούς άντρες προς γυναίκες ή προς οποιαδήποτε μειονοτική ή ομάδα που αντιλαμβάνονται ως μειονοτική. Ανάλογα το πλαίσιο που λαμβάνει η χώρα ο εκφοβισμός και τις αξίες που κυριαρχούν σε αυτό το πλαίσιο, ο εκφοβισμός μπορεί να στοχοποιήσει την πολιτική ιδεολογία, την παρουσία της αναπηρίας, το σεξουαλικό προσανατολισμό, το φύλο, την εικόνα σώματος, την καταγωγή ή και ό,τι άλλο η κοινωνία δεν έχει καταφέρει να διαχειριστεί κατάλληλα. Ο στόχος του δράστη είναι να αυξήσει την κοινωνική του θέση και αποδοχή. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να σκεφτούμε. Πώς επιβραβεύεται ο δράστης, γιατί θεωρεί ότι θα κερδίσει από αυτή τη συμπεριφορά. Κάποια παραδείγματα πιο συγκεκριμένα. Ο σεξουαλικός εκφοβισμός μπορεί να περιλαμβάνει ανεπιθύμητα αγγίγματα, κοροϊδίες, σχόλια, ανέκδοτα, προτάσεις, απειλές. Μπορεί να εκφράζεται με κακόβουλες φήμες για την υποτιθέμενη συμπεριφορά ή ανηθικότητα ενός ατόμου, εικόνες, σχόλια στο διαδίκτυο, ανεπιθύμητη σωματική επαφή, οποιαδήποτε ανεπιθύμητη σωματική επαφή, έως και τον βιασμό. Παραδείγματα άλλα είναι ο ρατσισμός, που είναι η ανεπιθύμητη προσοχή στο χρώμα του δέρματος ή στην εθνικότητα του ατόμου, που προσβάλλει τον αποδέκτη και δημιουργεί εχθρικό και μη ασφαλές περιβάλλον. Και πάλι δίνω παραδείγματα γιατί θέλω να καταλάβουμε ότι δεν είναι πάντα τόσο ακραία για τον τρίτο αυτά τα φαινόμενα. Ίσως έχουμε συνηθίσει δηλαδή ότι κάποια πειράγματα, κάποια ανέκδοτα που μπορούμε να πούμε που στοχεύουν σε κάποιες ομάδες, ότι αυτά είναι αποδεκτά. Παρ' όλα αυτά, κάποιος μπορεί να τα ακούει πολύ αλλιώτικα από ό,τι είναι η πρόθεση ή να είναι και η πρόθεση να εκφοβήσουμε. Οπότε, προσβλητικά ανέκδοτα, κοροϊδία, υποθέσεις βασισμένες σε φελετικά στερεότυπα, που λέμε όλοι οι άνθρωποι από εκεί έχουν αυτά τα κοινά χαρακτηριστικά.
ο αποκλεισμός, οι επιθετικές ή κακόβουλες φήμες, τα γκράφιτι, τα καρτούν, αυτά που βλέπουμε στον τοίχο. Φανταστείτε κάποιος για να πάει στη σχολή του να πρέπει να περάσει από ένα κτίριο όπου πάνω είναι γραμμένα πράγματα προσβλητικά για την υποομάδα του, για το φίλο του ή για κάτι το οποίο ταυτίζεται ο ίδιος. Η προπαγάνδα βασισμένη σε στερεότυπα και βέβαια οι σωματικές επιθέσεις και οι απειλές, όλα αυτά είναι παραδείγματα εκφοβισμού από πιο ήπιες έως πιο ακραίες. Αυτά δεν θα τα διαβάσω, γιατί δεν μπορώ να τα διαβάσω, θέλω όμως να τα δείτε. Είναι κάποιες αναφορές φοιτητών, οι οποίοι θεωρούν ότι εκφοβίζονται, νιώθουν ότι εκφοβίζονται και ακούνε πράγματα από το ακαδημαϊκό τους περιβάλλον, τα οποία πιθανώς κάποιοι από εσάς διαβάζοντάς τα δεν τα θεωρείτε και τόσο ακραία. Παρ' όλα αυτά, είναι φοιτητές οι οποίοι έχουν έρθει για ψυχολογική υποστήριξη, έχοντας ακούσει από το περιβάλλον τους τέτοια σχόλια. Και ίσως αυτό είναι κάτι, το βάζω έτσι για να το δείτε μέσα στην καθημερινότητα λίγο, δεν θέλω να προσβάλλω. Τώρα, συχνά σκεφτόμαστε τα φοιτητικά σαν τα καλύτερα χρόνια. Δυστυχώς δεν έχουμε έρευνες από τριτοβάθμια στην Ελλάδα, έψαξα όπου μπορούσα, δεν βρήκαμε καμία έρευνα για τα ποσοστά του εκφοβισμού. Οπότε δανείζομαι από αμερικανικά πανεπιστήμια και έρευνες που έχουν γίνει, θεωρώντας ότι μάλλον είμαστε σε χειρότερη μοίρα, με την έννοια ότι στην Αμερική και σε άλλες χώρες υπάρχει και μία πολιτική ορθού λόγου, ότι υπάρχει πρόληψη, υπάρχει ενημέρωση και υπάρχει μία πιο σαφή έννοια του τι δεν επιτρέπεται στο χώρο της εργασίας ή στο χώρο του πανεπιστημίου. Εδώ δεν έχουμε τους κανόνες στη θέση, ώστε να ξέρουμε και τι είναι η παρέκκληση. Οπότε, σχεδόν 25% των φοιτητών αναφέρουν ότι έχουν εκφοβιστεί, 1/3 των αυτοκτονιών από 15 έως 24 χρονών σχετίζονται με τον εκφοβισμό. 42% των φοιτητών αναφέρουν ότι έχουν πέσει θύμα διαδικτυακού εκφοβισμού, χωρίς να το καταγγέλουν στην πλειοψηφία. Και από τους LGBT φοιτητές οι οποίοι έχουν παρενοχληθεί, μόνο 25% έχουν καταγγείλει. Φαντάζομαι τα ποσοστά καταγγελίας στο δικό μας το χώρο είναι μηδενικά, αν όχι πολύ μικρά. Οι φοιτητές δεν είναι οι μόνοι που εκφοβίζουν. Σε μία έρευνα το 2004, 60% των φοιτητών ανέφεραν πως ήταν μάρτυρες εκφοβισμού συμφοιτητή από άλλον φοιτητή, αλλά και πάνω από 44% ανέφεραν πως ήταν μάρτυρες εκφοβισμού από διδάσκοντα προς φοιτητή. Και δυστυχώς και αυτό είναι κάτι που συμβαίνει. Κάποιοι διδάσκοντες εκφοβίζουν, παρενοχλούν, προσβάλλουν φοιτητές και φοιτήτριες. Οι επιπτώσεις του εκφοβισμού είναι ψυχικές, είναι σωματικές. Οι συμπεριφορές που άλλοι αντιλαμβάνονται ως άκακα αστεία μπορεί να έχουν καταστροφικές επιπτώσεις και ακούγεται πολύ δραματικό έτσι όπως το λέω, αλλά είναι συχνά καταστροφικές επιπτώσεις. Οι φοιτητές που εκφοβίζονται αποφεύγουν τα μαθήματα, τα κηλικεία, τις κοινωνικές εκδηλώσεις, οπότε ο χώρος του πανεπιστημίου γίνεται για αυτούς χώρους άγχους και στρες, οπότε μειώνεται η ακαδημαϊκή τους απόδοση, αυξάνονται οι απουσίες τους και αυτό είναι ένα κομμάτι μόνο. Γιατί τώρα το ειδικό θέμα στο φοιτητικό πληθυσμό, η φοιτητική ζωή δίνει έδαφος στον εκφοβισμό γιατί είναι μακριά από την οικογένειά τους πολλοί φοιτητές, είναι μακριά από το υποστηρικτικό περιβάλλον των φίλων που είχαν από το γυμνάσιο, από το λύκειο. Οπότε τα θύματα του εκφοβισμού μπορεί να νιώθουν απομονωμένα, γιατί στερούνται αυτή την υποστήριξη. Ακόμα και αν είναι στην πόλη τους και σπουδάζουν, αλλάζουν οι δυναμικές συνήθως με την οικογένεια και τους παλιούς φίλους. Οπότε βρίσκονται ξεκρέμαστοι. Πόσο μάλλον αυτοί που έχουν μετακομίσει σε μια καινούργια πόλη. Παράλληλα με αυτή τη μεγάλη αλλαγή, τα θύματα του εκφοβισμού έχουν ευκολότερη πρόσβαση σε όπλα. Μέσα στο πανεπιστήμιο υπάρχουν φοιτητές οι οποίοι έχουν όπλα. Υπάρχουν ευκολότερη πρόσβαση στο αλκοόλ, σε ουσίες και στρέφονται σε αυτά κάποιες φορές μέσα σε αυτή την φόρτιση και την απόγνωση, προσπαθώντας να διαχειριστούν τα συναισθήματά τους. Και η αυξημένη επικινδυνότητα αυτή για βία
ή για κατάχρηση ουσιών είναι ακριβώς αυτό που κάνει το πρόβλημα πιο κρίσιμο και πιο σημαντικό στην αντιμετώπιση του. Οι επιπτώσεις μπορεί να είναι ψυχολογικές, σωματικές και συμπεριφορικές. Έχω μία λίστα εδώ πέρα πώς μπορεί κάποιος να λειτουργήσει όντας θύμα εκφοβισμού. Μπορεί να έχει έντονο άγχος, κρίσεις πανικού, διαταραχές ύπνου, δυσκολίες συγκέντρωσης, σωματικές ενοχλήσεις, επιθετικότητα, γιατί το θύμα συχνά θα ήθελε να είναι το ίδιο θήτης σε μια προσπάθεια εξισορρόπησης, ευερεθιστότητα, εκδικητικότητα, απόσυρση και μπορεί να υπάρχει μια αιμονική ανασχόληση με το δράστη του εκφοβισμού στην προσπάθεια αυτής της εξισορρόπησης, μια αίσθηση κόπωσης. Οπότε τραυματίζονται ψυχικά και σωματικά, μπορεί να οθηθούν στην κατάθλιψη, στην αυτοκτονία. 30% των θυμάτων παρουσιάζουν μετατραυματικό στρες, που είναι στα πλαίσια μιας αγχώδης διαταραχής. Και οι μάρτυρες του εκφοβισμού επίσης έχουν μία έντονη δυσφορία. Όταν κάτι γίνεται γύρω μου, γίνεται δίπλα μου, θα επιδράσει σε όποιον το βλέπει. Τώρα, στην τριτοβάθμια μπορεί να απογοητευτούμε, να πούμε ότι αυτά έπρεπε να τα έχουμε διαχειριστεί παλαιότερα ως κοινωνία, ότι εδώ είμαστε για να μάθουμε, είμαστε για να προετοιμαστούμε για το μέλλον και μπορεί να εκνευριζόμαστε, να θυμώνουμε, κάπως ανυπόμονα να τα χειριζόμαστε αυτά τα πράγματα. Παρόλα αυτά, υπάρχουν φορές που πρέπει να εμπλακούμε σε αυτό που συμβαίνει δίπλα μας, με όποιον τρόπο μπορούμε. Τώρα, επιτροχάδι, λίγο ήθελα να πω κάποια πράγματα για το πώς υποστηρίζουμε. Βλέπω όμως ότι είναι περισσότερο φοιτητές από διδάσκοντες. Αυτό όμως δεν νομίζω ότι είναι και τόσο διαφορετικό. Δηλαδή, υποστηρίζουμε είτε είναι συμφοιτητής μας, είτε είναι φοιτητής μας, είτε είναι φίλος μας, υποστηρίζουμε με παρόμοιο τρόπο. Οπότε, προσπαθούμε να μπούμε στη θέση του άλλου, ανεξάρτητα αν καταλαβαίνουμε ακριβώς τι μας λέει, προσπαθούμε να καταλάβουμε τι νιώθει, χωρίς να αξιολογούμε, χωρίς να κρίνουμε, να γνωρίζουμε τον άλλον όπως μας τα περιγράφει, όπως είναι ο ίδιος. Προσπαθούμε να είμαστε ο εαυτός μας, δεν παριστάνουμε ότι ξαφνικά είμαστε ψυχολόγοι, είμαστε κάτι άλλο από αυτό που είμαστε στην κανονική διαδικασία και συζήτηση. Κάποιες δεξιότητες που βοηθάνε κάποιον να ανοιχτεί είναι η ενθάρρυνση, που είναι λεκτική, είναι όταν κουνάμε το κεφάλι, όταν λέμε «ναι, σε ακούω», τα οποία βοηθάνε τον άλλον να καταλάβει ότι τον ακούμε και θέλουμε να ακούσουμε κι άλλο. Παρακολουθούμε προσεκτικά τι λέει και επανατροφοδοτούμε αυτά που μας λέει. Αυτό λέγεται αντανάκλαση. Δηλαδή, αν κάποιος έρθει και πει «δεν αντέχω άλλο, υποφέρω κάθε μέρα, όλοι με βασανίζουν», δεν θα μπούμε σε συζήτηση. Θέλουμε να καταλάβουμε τι μας λέει. Θα πούμε «ακούγεται ότι υποφέρεις». Δηλαδή, παίρνω μία λέξη, την οποία θεωρώ κεντρική, και την ξαναδίνω πίσω για να συνεχίσει. Δεν θέλω να ρωτήσω γρήγορα πράγματα. Είναι ένας εύκολος τρόπος να επικοινωνήσουμε πιο ουσιαστικά. Κάνουμε ανοιχτού τύπου ερωτήσεις, ναι ή όχι. Κάθε τόσο μπορεί να συνοψίζουμε αυτό που μας έχει πει ο άλλος, ώστε να δείξουμε πάλι ότι τον ακούσαμε, τον καταλάβαμε, μέχρι εδώ είμαστε μαζί, για να συνεχίσει να μας μιλάει. Θέλουμε να μιλήσουμε ιδιωτικά για αυτό το θέμα. Δεν θα το κάνουμε στην τάξη, στο αμφιθέατρο, μπροστά σε άλλους και ειδικά μπροστά στο δράστη. Θέλουμε να επιτρέψουμε τον φοιτητή να μας πει τις σκέψεις, τα συναισθήματά του, να είμαστε ήρεμοι και να μιλάμε καθαρά χωρίς ένταση εμείς και να μεταφέρουμε, αυτό νομίζω είναι το πιο κεντρικό, ότι κατανοούμε τη σημαντικότητα. Ανεξάρτητα αν εμείς δεν μπορούμε να αντιληφθούμε γιατί το ζει με τον τρόπο που το ζει ίσως. Δεν βγάζουμε συμπεράσματα, δεν παίρνουμε αποφάσεις και θέλουμε να βοηθήσουμε το άτομο να εξερευνήσει τις πιθανές επιλογές του. Δηλαδή, πώς μπορεί να βοηθηθεί, πώς μπορεί να βοηθήσει τον εαυτό του, τι θα ήταν καλό να κάνει. Και μετά να σκεφτούμε και τι υποστήριξη προσφέρει το Πανεπιστήμιο, η ευρύτερη κοινωνία. Πού να πάμε με αυτό το πρόβλημα. Δεν θα το λύσουμε μεταξύ μας. Θα κοιτάξουμε πού μπορούμε να πάμε να βοηθηθούμε. Μεταφέρουμε πάντα ότι πιστεύουμε αυτό που μας λέει ο φοιτητής. Δεν αμφισβητούμε έγινε, δεν έγινε, το παρεξήγησες, δεν κατάλαβες.
Δεν κατηγορούμε το θύμα με κανέναν τρόπο για αυτό που του συμβαίνει, γιατί το θύμα δεν έχει κάνει κάτι να προκαλέσει. Ο δράστης με δικά του κριτήρια επιλέγει το θύμα, το χρόνο και την τακτική με την οποία εκφοβίζει, οπότε το θύμα δεν έχει έλεγχο και επιρροή. Η ευθύνη της λήξης του εκφοβισμού αφορά αποκλειστικά το δράστη, οπότε σε καμία περίπτωση δεν θα πρότεινα να προσπαθήσετε να εκπαιδεύσετε το θύμα, να είναι πιο διεκδικητικό, να έρθει σε ρήξη με το δράστη, να κάνει κάτι, γιατί ούτε θα έχει αποτέλεσμα, θα οξυνθεί απλώς ο εκφοβισμός, αλλά επίσης δεν ξέρουμε ότι το θύμα είναι σε θέση να αλλάξει στάση και είναι σαν έμεσα να το ενοχοποιούμε για αυτό που συμβαίνει. Είναι σημαντικό να δώσουμε λοιπόν το μήνυμα ότι οι δυσκολίες είναι αποδεκτές, ότι δεν ερμηνεύονται με αρνητικό τρόπο. Δεν είναι η αδυναμία του θύματος, δεν είναι ότι είναι κάτι άξιο εκφοβισμού και ότι δεν είναι μόνος σε αυτό που συμβαίνει. Και μετά πρέπει να σκεφτούμε πού πρέπει να κατευθυνθεί, ποιος μπορεί να βοηθήσει. Να μην το κρατάμε δηλαδή σε ένα επίπεδο προσωπικό, προσπαθώντας να λύσουμε μεταξύ μας τα προβλήματα. Τι δεν είναι υποστηρικτικό, τι δεν βοηθάει. Οι συμβουλές δεν βοηθάνε, οι εξηγήσεις και οι ερμηνείες, οι ερωτήσεις περιέργειας που είναι πιο πολύ έτσι γιατί θέλουμε να ακούσουμε κάτι για να το πούμε αργότερα, γιατί είναι ενδιαφέρον ίσως. Η κριτική, το να πούμε «μα και εσύ έκανες εκείνο το οποίο προκάλεσε». Το να παρηγορούμε με έναν τρόπο, λες και δεν υπάρχει μέλλον, ότι αυτό είναι το χειρότερο πράγμα στον κόσμο. Θέλουμε να είμαστε συγκρατημένοι, να μην πιέζουμε και να μην προσπαθούμε να συλλέξουμε πληροφορίες, αλλά να παρέμβουμε με έναν βοηθητικό τρόπο. Δεν υποτιμάμε το συναίσθημα που μας μεταφέρει ο άλλος. Αν ο άλλος νιώθει ότι ο κόσμος έχει καταστραφεί, αυτό νιώθει. Πρέπει να το ακούσουμε, όχι να προσπαθούμε να τον μεταπείσουμε, γιατί δεν έχει αποτέλεσμα το να μεταπείθουμε κάποιον. Δεν προσπαθούμε να πείσουμε κάποιον ότι δεν είναι σοβαρό, δεν χρειάζεται να το πεις κάπου. Είναι σοβαρό, πρέπει κάτι να κάνουμε με την πληροφορία. Δεν χρειάζεται να δίνουμε πολλές προτάσεις και ιδέες, δεν παίρνουμε ευθύνη της κατάστασης να παρέμβουμε, να λύσουμε το πρόβλημα και δεν αναγκάζουμε σε καμία περίπτωση το θύμα να κάνει διάλογο με το δράστη του εκφοβισμού. Αυτό δεν έχει αποτέλεσμα, αλλά συνήθως μπορεί εκείνη την ώρα να νομίσουμε ότι επικοινωνήσαμε, ότι ο δράστης κατάλαβε τα λάθη του. Σε συνέχεια υπάρχει μία εκδίκηση συνήθως, γιατί εκτέθηκε σε τρίτους, με έναν τρόπο που δεν ήθελε ο δράστης. Επειδή σε περιστατικά εκφοβισμού υπάρχει ο κίνδυνος βίας πάντα και η βία αυτή είναι σε πολλά επίπεδα. Είναι από το δράστη προς το θύμα, είναι από το θύμα προς το δράστη, είναι από το θύμα προς τον εαυτό του και κάποιες φορές είναι από το θύμα σε κάποιον άλλον που θυματοποιεί, λιγότερα συχνά. Είναι σημαντικό να γίνεται μία αξιολόγηση επικινδυνότητας. Δηλαδή πόσο πιθανό είναι ο εκφοβισμός να εξελιχθεί σε μία ακραία βίαιη συμπεριφορά. Δεν το θεωρούμε απίθανο να εξελιχθεί κάτι. Ανησυχούμε όταν οι δράστες κινητοποιούνται και ευχαριστιούνται την επιβολή εξουσίας, όταν νιώθουν την ανάγκη άσκησης ελέγχου, όταν παίρνουν ευχαρίστηση από το να προκαλούν κακό. Εκεί φοβόμαστε ότι ο δράστης πιθανώς θα εξελίξει τον εκφοβισμό σε μια πιο σοβαρή μορφή βίας, όταν αντικειμενοποιεί το θύμα, δεν το καταλαβαίνει ως άνθρωπο, αλλά το καταλαβαίνει ως υποκατηγορία, ως ζώο, ως κάτι πολύ κατώτερο από τον ίδιο. Εκεί ανησυχούμε ότι ο δράστης θα μπορεί να προχωρήσει σε κάτι πιο ακραίο. Τώρα, ο άλλος μας ο φόβος είναι η αυτοκτονικότητα του θύματος. Η αυτοκτονικότητα μπορεί να μην είναι τόσο διαδεδομένη στο γενικό πληθυσμό, αλλά είναι η τρίτη συχνότερη αιτία θανάτου στους φοιτητές. Οι σκέψεις αυτοκτονίας μπορεί να συνδέονται με ψυχικές διαταραχές, παρόλα αυτά και οι ψυχικές διαταραχές πυροδοτούνται από κάτι και συχνά πυροδοτούνται από τέτοια συμβάντα. Τα άτομα με επικινδυνότητα αυτοκτονίας ενημερώνουν. Το 80% ενημερώνει ή υπονοεί τις προθέσεις του. Και έχουμε λάθος στο μυαλό μας μία αντίληψη ότι όποιος μιλάει για αυτοκτονία δεν θα το κάνει, πιθανό να το κάνει.
Οπότε είναι κάτι που πρέπει να σταματήσουμε και να το ακούσουμε, αν κάποιος το αναφέρει ή το υπονοεί. Ίσως λίγο σαν παρένθεση θέλω, όμως νομίζω είναι σημαντικό να δούμε τα προειδοποιητικά σημάδια αυτοκτονίας, οπότε όταν κάποιος απειλεί ή συζητά ότι θα κάνει κακό ή θα αυτοκτονήσει, όταν αναζητεί μέσο να αυτοκτονήσει, ψάχνει χάπια, όπλο, κάτι ψάχνει, όταν μιλάει και γράφει για το θάνατο, το πώς βοηθησίας, όταν έχει έντονη οργή, θυμό, όταν βλέπουμε ότι συμμετέχει σε επιπόλαιες και επικίνδυνες συμπεριφορές, όταν αυξάνει τη χρήση του, όταν έχει αυτή την αίσθηση ότι η ζωή δεν έχει νόημα πλέον, ότι δεν θα να βελτιωθούν. Σε αυτές τις περιπτώσεις παρέμβαση. Γιατί κάθε απειλή αυτοκτονίας πρέπει να αντιμετωπίσει κάθε θανατηφόρα. Και ας κάνουμε λάθος, ας υπερβάλλουμε αν χρειάζεται. Τα είπε κάπως, δεν τα εννοούσε. Αλλά δεν είμαστε όλοι σε θέση να εξακριβώσουμε βυσμού. Είτε είναι για την νομική τη διάσταση, είτε είναι για την ψυχολογική τη διάσταση, είτε για ηλεκτρονικό εκφοβισμό. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς για τους περιορισμούς μας. Τι μπορεί ο καθένας να κάνει. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι ότι εγώ μπορώ να σε ακούσω, μπορώ να σε συναισθανθώ, μπορώ να πάω πού θα πάμε για να βοηθηθείς. Δεν του παίρνουμε πάνω μας μονομερώς να βρούμε τη λύση. Εξηγήσουμε ότι αυτό το κάνουμε για να βοηθήσουμε, όχι γιατί δεν θέλουμε να εμπλακούμε ή δεν θέλουμε να συμμετέχουμε και βοηθάμε βήμα-βήμα να βρούμε τι θεωρεί ο φοιτητής καλύτερο να κάνει. Μπορεί να είναι να καταγγείλει, μπορεί να είναι να υποστηριχτεί ψυχολογικά, μπορεί να είναι να κινηθεί νομικά, μπορεί διάφορα πράγματα ανάλογα το τι θεωρεί ο ίδιος βοηθητικά. Αυτά. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε την κυρία Πανέρα για την τόσο ωραία ανάπτυξη του θέματος και τόσο εμπεριστατωμένη ανάπτυξη. Και προχωρούμε στην κυρία Αρχιμανδρίτου, την επόμενη ομιλήτρια, αναπληρώτρια καθηγήτρια εγκληματολογίας της Νομικής Σχολής του Αριστοτελείου, η οποία θα μας αναπτύξει ομοίων. Ευχαριστώ και εγώ για τη συμμετοχή, για την σημαντική αυτή ημερίδα που ενεργοποιεί τις τάσεις που υπάρχουν στον κοινωνικό χώρο για επικέντρωση της προβληματικής μας πάνω σε ένα πάρα πολύ επίκαιρο θέμα, το οποίο μάλιστα αποτελεί στις τελευταίες των νομικών πρακτικών να περνάει απαρατήρητη. Είναι προφανές, το έπεισε και η κυρία Πανέρα προηγουμένως, ότι θα μας δώσουν την πολυτέλεια να έχουμε το προφίλ αυτών των πρακτικών στον ελλαδικό χώρο. Είναι προφανές ότι δανειζόμαστε του εκφοβισμού από έρευνες που έχουν γίνει στο εξωτερικό. Ένας από τους πολύ σημαντικούς ερευνητές που βεβαίως, ο οποίος σκιαγράφησε τον περιγραφικό ορισμό και μας έδωσε τα στοιχεία ώστε να μπορούμε να συνιστά εκφοβισμό και διακρίνεται από άλλες μορφές δράσεων στις διαπροσωπικές σχέσεις. Δίνω δύο προφίλ ορισμού. Ο εκφοβισμός είναι πρώτον η επιθετική συμπεριφορά που είναι εκούσια και στοχεύει σε πρόκληση, εμβαινόμενη για ορισμένο τουλάχιστον διάστημα συμπεριφορά. Και το τρίτο στοιχείο είναι ότι συμβαίνει στο πλαίσιο μιας διαπροσωπικής σχέσης, η οποία χαρακτηρίζει. Ο ίδιος ορισμός, σπασμένος στα 4, μας δίνει την ασυμμετρία στις σχέσεις. Προσέξτε, η ασυμμετρία μπορεί να είναι φυσική ή συναισθηματική, άρα δεν σημαίνει διαφορά στο στάτους απαραίτητα. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι η δράση επαναλαμβάνεται. Το τρίτο στοιχείο είναι ότι η πράξη είναι εκούσια, έχει σκοπό να προξενήσει βλάβη ή να εκφοβήσει το στοχοποιημένο θύμα. Το τέταρτο στοιχείο είναι ότι υπάρχει μια άνηση συναισθηματική συνθήκη, οδηγεί συναισθηματική πίεση ή αρνητικά συναισθήματα. Αυτές οι περιοδικά επαναλαμβανόμενες αρνητικές πράξεις που σκοπό έχουν την επιβολή συγκεκριμένους λόγους της ομάδας των ομοίων. Οι λόγοι αυτοί είναι ή μπορεί να είναι μεταξύ άλλων, ενδεικτική είναι η απαρίθμηση, η κυριαρχία πάνω στους άλλους, η βίωση της προσωπικής ικανοποίησης εξαιτίας αυτής της κυριαρχίας, η προσέλκυση της προσοχής και η προσπάθεια να καταστεί κάποιος δημοφιλής,
η διαχείριση προσωπικών και οικογενειακών προβλημάτων, η απόκτηση υλικών αγαθών, η συμμετοχή σε μια ομάδα δράσης όταν η βία αποτελεί δράση ομοιοστασίας και τέλος η αντιγραφή μιας συμπεριφοράς που εκλαμβάνεται ως αποδεκτή κοινωνικά στο πλαίσιο της ομάδας των ομοίων. Όλες αυτές οι δράσεις οδηγούν σε διάφορα είδη εκφοβισμού, τα οποία σε γενικές γραμμές διακρίνουμε σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Στον ευθύ εκφοβισμό, στον εκφοβισμό που γίνεται at the face of the other, που σημαίνει ότι κάνουμε κάτι μπροστά στον άλλον. Ο εκφοβισμός ενδέχεται να είναι φυσικός ή λεκτικός, φυσικές επιθέσεις, χτυπήματα, αποθήσεις, παραγωνισμοί, λακτίσματα ή λεκτικές επιθέσεις, χρήση παρωνυμίων, απειλών, πειραγμάτων, διάδοση φημών κλπ. Η διάδοση φημών όμως εντάσσεται ορθότερα στη δεύτερη κατηγορία εκφοβισμού, που είναι ο έμεσος εκφοβισμός, indirect bullying, στον οποίο έχουμε στοιχεία συγκάλυψης και διαγιγνώσκεται πολύ δυσκολότερα από ότι ο άμεσος που γίνεται στο πρόσωπο. Παραδείγματα μπορεί να είναι η κοινωνική απομόνωση, η χειραγώγηση σχέσεων, η διάδοση αρνητικών στοιχείων του θύματος, διαμόρφωση αρνητικών σχέσεων σε ένα πλαίσιο ομάδας των ομοίων, η χειραγώγηση της παρουσίας της εικόνας του άλλου, του θύματος και πολλά άλλα. Ο Ντάν Όλβεους μας δίνει 10 περιγραφικές αναφορές για το τι συνιστά εκφοβισμό και ενώ περιλαμβάνονται όλα αυτά στους ορισμούς, θεωρώ έτσι χρήσιμο να τις επαναλάβω. Μας δίνει ως πρώτο τη διάδοση βλαπτικών και δυσάρεστων πληροφοριών, ως δεύτερο τη γελιοποίηση του άλλου, την προσπάθεια να τον παρουσιάσουμε με τρόπο κωμικό, τη χρήση αρνητικών προσωνυμίων, τα πεψή κάποιου, το να κάνουμε ότι δεν τον βλέπουμε ενώ βρίσκεται σε κάποιο χώρο. Πέμπτο, την εκούσια απομόνωση κάποιου από την ομάδα των ομοίων. Έκτο, τη χρήση ελάσσονος φυσικής βίας, γιατί η μείζον φυσική βία πάει σε άλλο, είναι ένα ποινικό αδίκημα που τιμωρείται αυτοτελώς. 7, την ψευδολογία σε βάρος κάποιου άλλου, συγκεκριμένα στον ποινικό μας κώδικα, όταν λειτουργεί σε αυτά τα πλαίσια αποτελεί στοιχείο εκφοβισμού. 8, τη διάδοση ψευδών ειδήσεων αναφορικά με τις σχέσεις των ομοίων. 9, η αποστολή κακών μηνυμάτων, μιλάμε για cyberbullying. Και το 10ο, η βλαπτική επενέργεια στις προσωπικές σχέσεις. Νομίζω ότι όλα αυτά συντελούν στο 10ο, που περιλαμβάνεται ως περιεκτική αναφορά. Τώρα, οι παράγοντες διακινδύνευσης για άσκηση εκφοβισμού στην ομάδα των ομοίων περιλαμβάνουν χαρακτηριστικά που αναφέρονται ατομικά στο δράστη, άρα έχουμε προσωπικότητα με τάση για κυριαρχία στην ομάδα των ομοίων, με οποιοδήποτε μέσο, θετική στάση απέναντι στη βία και αποδοχή επιθετικότητας στη συμπεριφορά. Αντίστοιχα, μας δίνεται ένα πλαίσιο οικογενειακών παραγόντων. Προσέξτε, αυτά δεν είναι μονοσήμαντα. Δεν σημαίνει ότι το γεγονός ότι εντοπίζονται απαραίτητα σηματοδοτούν και κάθε δράση εκφοβισμού. Επομένως, στους οικογενειακούς παράγοντες η έλλειψη οικογενειακών δεσμών μπορεί να κρίνεται ερευνητικά κατά περίπτωση, όπως επίσης πολύ ενδιαφέρουσα είναι η αναφορά στην υπερβολικά ανεκτική ή υπερβολικά σκληρή πειθαρχική διαβίωση μέσα στην οικογένεια. Τώρα, στο σχολείο, και αναφέρεται κυρίως στη δράση των ομοίων σε προηγούμενα στάδια από την τριτοβάθμια εκπαίδευση, αναφέρεται η έλλειψη επίβλεψης, η αδιάφορη επιτρεπτική στάση των δασκάλων απέναντι στον εκφοβισμό και βέβαια η δράση της ομάδας των ομοίων, η ταυτοποίηση, η ανάγκη για ένταξη, για επιβεβαίωση κλπ. Στα θύματα, τα χαρακτηριστικά των παραγόντων διακινδύνευσης χωρίζονται σε ατομικά πάλι. Μιλάμε για συνήθως για ευαίσθητη προσωπικότητα ή ανασφαλή, αλλά όλο αυτό μπορεί να λειτουργήσει εν τέλει στιγματιστικά για το θύμα, θα το δούμε στη συνέχεια.
Και στα οικογενειακά χαρακτηριστικά, ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι στη θυματοποίηση εντάσσονται άτομα που έχουν υπερπροστασία από την οικογένεια. Που σημαίνει ότι ένα άτομο γίνεται περισσότερο ευάλωτο όσο δεν μπορεί με βάση κάποια πλαίσια να ανταπεξέλθει στα προβλήματα που του παρουσιάζει στο κοινωνικό περιβάλλον και κυρίως στο σχολικό περιβάλλον. Στους παράγοντες διακινδύνευσης της θυματοποίησης υπάρχουν έρευνες που αναφέρονται σε συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες. Πρώτος παράγοντας είναι το φύλο και εδώ έχουμε εμπλοκή στον εκφοβισμό τόσο των αρένων, τόσο των αγοριών όσο και των κοριτσιών. Ωστόσο, τα αγόρια φαίνεται να είναι περισσότερο ενεργοί δράστες, ενώ τα κορίτσια σχετίζονται περισσότερο με τον λεγόμενο έμεσο εκφοβισμό, παρεμβαίνουν δηλαδή στη διαμόρφωση των σχέσεων. Το επίπεδο της εκπαίδευσης είναι ένας δεύτερος παράγοντας, ο οποίος εμφανίζεται ως αποφασιστικός για τη διαμόρφωση μιας ομάδας των ομοίων που ταυτοποιείται με βάση την προσπάθεια την ενεργή συμμετοχή στην εκπαιδευτική διαδικασία. Και παρόλο που ο εκφοβισμός εμφανίζεται σε κάθε σχολικό επίπεδο, η έρευνα υποδεικνύει ότι κυριαρχεί όχι μέσα στα στάδια, αλλά στις μεταβάσεις από το ένα στάδιο στο άλλο, κυρίως γιατί εκεί η ένταξη στην ομάδα των ομοίων τείνει να προσλαμβάνει χαρακτηριστικά επιβολής από κάποια άτομα απέναντι σε κάποια άλλα. Τρίτο στοιχείο είναι η εθνικότητα και εδώ βλέπουμε ότι οι φοιτητές που ανήκουν σε κάποια μειονότητα σε ένα σχολείο εμφανίζονται ως περισσότερο ευάλωτοι απέναντι στο φαινόμενο του εκφοβισμού. Εδώ τα στοιχεία είναι αντίστροφα από αυτό που πραγματικά συμβαίνει στη φυλακή. Το σχολείο ως ομάδα διατηρεί την ομάδα κυριαρχίας την ομάδα της πλειοψηφίας ως κυρίαρχη. Το αντίστροφο ακριβώς συμβαίνει στη φυλακή. Εκεί οι μειονοτικές ομάδες αντιστρέφουν τη δράση τους και είναι κυρίαρχες, ενώ οι ομάδες της πλειοψηφίας στον κοινωνικό χώρο είναι οι μειονότητες στην εκφοβιστική δράση. Τέταρτο στοιχείο είναι οι θρησκευτικές και άλλες πολιτισμικές διαφορές. Εδώ θα συζητήσουμε λίγο στη συνέχεια τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Οι θρησκευτικές διαφορές είναι καθαρό τι σημαίνει, οι πολιτισμικές διαφορές χρειάζονται ιδιαίτερη ανάλυση, καθώς πολλές πρακτικές στις διαπροσωπικές σχέσεις που εκλαμβάνονται ως αθώες μέσα σε ένα πολιτισμικό περιβάλλον μπορεί να αποτελούν προσβολές της προσωπικότητας ή των δράσεων στην ομάδα των ομιλίκων άλλων πολιτισμικών φορέων, άλλων πολιτισμικών ιδεών. Τώρα, οι ελλειπείς κοινωνικές δεξιότητες οδηγούν, μας λέει η έρευνα, στην κατηγορία των θυμάτων. Αντίστροφα, οι υπερέχουσες κοινωνικές δεξιότητες μας οδηγούν σε άτομα που χειραγωγούν. Επομένως, σε άτομα που βρίσκονται στο πεδίο της διακινδύνευσης για να ασκήσουν ηθελημένα ή αθέλητα. Το αθέλητα είναι, δεν στοχοποιείται, το ηθελημένα θέλει λίγο προσοχή, χειραγώγηση μέσα στο χώρο δράσης στην ομάδα των ομοίων. Αναφερθήκαμε στο σεξουαλικό προσανατολισμό, όσο και στη στάση ζωής, το lifestyle, που στοχοποιείται όταν διαφοροποιείται σημαντικά με βάση μια πλειοψηφούσα αντίληψη. Και έβδομο είναι το στάτους των ατόμων με αναπηρίες, όπου έχουμε μεικτά αποτελέσματα. Δεν είναι βέβαιο ότι εδώ έχουμε εκφοβισμό και στοχοποίηση. Κάποτε βγαίνουν και στοιχεία, εμφανίζονται και στοιχεία υπερευαισθησίας και ενεργοποίησης της συνδρομής κάποιων ατόμων. Τα στοιχεία που αναλύουμε ενδιαφέρουν τη δράση στο σχολείο. Και το σχολείο είναι μια κοινότητα, αποτελεί μια κοινότητα η οποία πέρα από τη γνωστική διαδικασία, πέρα από την εκπαιδευτική διαδικασία, έχει την ηθική και νομική υποχρέωση να προλαμβάνει τον εκφοβισμό με κάθε μέσο και να διασφαλίζει τη σχολική ασφάλεια και την προώθηση της θετικής συμπεριφοράς. Ο Νταν Ολβέους πάλι μας δίνει 4 στάδια για αυτή τη δράση.
4 βασικά βήματα, τα 4 steps, όπως λέγονται. Το πρώτο είναι η δημιουργία σχολικού και οικιακού περιβάλλοντος που χαρακτηρίζεται από θετικότητα, αποδοχή και συμπερίληψη. Το δεύτερο είναι η εγκαθίδρυση διακριτών ορίων απέναντι στη μη αποδεκτή συμπεριφορά. Το τρίτο είναι η εφαρμογή μη σωματικών, μη εχθρικών κυρώσεων σε περίπτωση παραβίασης των κανόνων. Και το τέταρτο είναι η ανάληψη της ευθύνης από όλους τους ενήλικες στο σχολείο για τη διατήρηση ενός ασφαλούς και υποστηρικτικού για τα μέλη του εκπαιδευτικού κλίματος. Στις δράσεις που επιτρέπονται όταν ο εκφοβισμός αρχίζει να ξεπερνά τα όρια μιας μη αποδεκτής, αλλά εν πάση περιπτώσει μη ποινικοποιήσιμης συμπεριφοράς, θα πρέπει να διακρίνουμε τις σχολικές κοινότητες που το περιλαμβάνουν στον πειθαρχικό τους κώδικα, άρα έχουμε μια κατηγορία status offenses, θα λέγαμε, και εδώ αναφερόμαστε πάλι σε αρκετά σοβαρές συμπεριφορές. Και στη συνέχεια θα πρέπει να δούμε τις πολύ σοβαρές συμπεριφορές, οι οποίες οδηγούν πλέον στην ποινικοποίηση και περιλαμβάνονται στον ποινικό κώδικα διαφόρων νόμων τάξεων. Στην περίπτωση που μια κοινότητα εκπαιδευτική έχει πειθαρχικοποιήσει τους κανόνες κοινωνικής συμπεριφοράς που αναφέρονται στο bullying, οι μέθοδοι παρέμβασης στις περιπτώσεις εκφοβισμού είναι περισσότερο έντονοι από αυτούς που ακούσαμε από την κυρία Πανέρα και αναφέρονται στο συμβουλευτικό στάδιο και στην πρόληψη, στην ατομική πρόληψη. Η πρώτη παρέμβαση είναι η παραδοσιακή πειθαρχική αντιμετώπιση. Πρόκληση φόβου και η επιβολή αρνητικής κύρωσης. Αυτή προφανώς εμφανίζεται ως παροχημένος τρόπος αντιμετώπισης, ως τρόπος ο οποίος λύνει το πρόβλημα αναφερόμενο στο παρελθόν, στην αρνητική δράση, χωρίς να δίνει διέξοδο και λύση σε αυτό που πρέπει να γίνει στο μέλλον. Ένας δεύτερος τρόπος υπήρξε και εξακολουθεί να υπάρχει σε κάποιες κοινότητες, η ενίσχυση του θύματος, συμβουλευτική δράση, χωρίς όμως να στοχοποιούμε και να θεωρούμε κάποιον εκ προημίου ως θύμα. Αυτό θέλει τεράστια προσοχή, γιατί και η θυματοποίηση έχει τις δικές της παραμέτρους. Δύο πάρα πολύ συχνές μέθοδοι αντιμετώπισης των σοβαρών εκφάνσεων εκφοβισμού είναι η διαμεσολάβηση και η αποκαταστατική πρακτική. Στο ποινικό δίκαιο μιλάμε για αποκαταστατική δικαιοσύνη, εδώ στο πειθαρχικό μιλάμε για αποκαταστατική πρακτική. Και οι δύο μέθοδοι προϋποθέτουν αποδοχή από μέρους αυτού που έχει κάνει την αρνητική πράξη, αυτού που έχει κάνει, και την έκφραση μετάνοιας. Και αυτό είναι λίγο δύσκολο. Είναι πρακτικά κοστίζει. Γιατί εδώ διακινδυνεύουμε πραγματικά να στιγματίσουμε κάποιον ως δράστη. Ενώ στο σχολείο θα θέλαμε αυτό να το αποφύγουμε. Θα θέλαμε να έχουμε ένα διάλογο στον οποίο δεν έχουμε στιγματισμό δράστη και θύματος όσο μπορούμε πιο πολύ. Μια πέμπτη μέθοδος είναι η μέθοδος της ομάδας υποστήριξης. Με βάση αυτή τη μέθοδο έχουμε ένα διάλογο, προσέξτε, με το δράστη, αλλά ο διάλογος γίνεται όχι σε αναφορά με ό,τι έχει πράξει, δεν του ζητάμε να ζητήσει συγγνώμη. Αυτό που κάνουμε είναι ότι προσπαθούμε να τον ευαισθητοποιήσουμε σε σχέση με τη βλάβη που έχει υποστεί το θύμα. Έτσι ενεργοποιούμε το συναίσθημα και δεν τιμωρούμε το παρελθόν. Και η έκτη μέθοδος, τα λέω πάρα πολύ συνοπτικά, όλα αυτά αναλύονται σε τόμους βιβλίων, τα λέω συνοπτικά όμως για να μπορέσουμε έτσι να έχουμε μια γενική εικόνα. Σαν έκτη μέθοδος είναι η μέθοδος του κοινού ενδιαφέροντος, της ομάδας του κοινού ενδιαφέροντος, όπου και εδώ έχουμε non-blaming, δεν κατηγορούμε αυτόν που έχει κάνει την πράξη.
Δεν του ζητούμε να ζητήσει συγγνώμη ή να αποδεχθεί αυτό που έχει κάνει. Παρεμβαίνουμε όμως και στο άτομο που έχει διαπράξει, ασκήσει εκφοβισμό, αλλά και σε αυτό που τον έχει υποστεί, και στη συνέχεια διαχειριζόμαστε την ομάδα των ομοίων ως ομάδα η οποία πρέπει να είναι λειτουργική, να μην έχει αρνητικές παραμέτρους για κανένα από τα άτομα αυτά. Αυτές με πάρα πολύ συνοπτικό τρόπο είναι οι μέθοδοι αντιμετώπισης του κομματιού του πειθαρχικού πλαισίου. Τώρα, στον ελλαδικό χώρο, παρατηρούμε τελευταία, να πούμε και λίγα έτσι για το προφίλ το δικό μας, όσο μπορούμε να πούμε σήμερα, χωρίς έτσι ευρύ ερευνητικό πλαίσιο με βάση απομονωμένα περιστατικά. Παρατηρούμε μια σαφή αλλαγή της κοινωνικής ευαισθησίας σχετικά με το φαινόμενο του εκφοβισμού, και αυτή η κοινωνική ευαισθησία εκφράζεται με το πέρασμα σε ένα στάδιο απονομιμοποίησης ενός βαθμού βίας στις διαπροσωπικές σχέσεις. Εδώ θα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία στις διακριτές πολιτισμικές εκφάνσεις κάθε εκδήλωσης εκφοβισμού, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές, καθώς πρέπει να αποκωδικοποιούνται μέσα στα πλαίσια των δράσεων. Εδώ θα πρέπει να δούμε και τους κανόνες της σύγκρουσης των κανόνων συμπεριφοράς, την περίπτωση δηλαδή, και το έχουμε στα σχολεία, που έχουμε άτομα που προέρχονται από άλλα πολιτισμικά περιβάλλοντα, που αντιλαμβάνονται τις δράσεις στις διαπροσωπικές σχέσεις διαφορετικά και άρα συγκρούονται όχι επειδή θέλουν να προξενήσουν βλάβη, αλλά επειδή έτσι αντιλαμβάνονται ότι πρέπει να δράσουν. Και θα δώσω 3 μοντέλα, ιδεατά μοντέλα, που στηρίζονται σε κάποιες μορφές δράσης στις διαπροσωπικές σχέσεις, με αναφορά σε αρχαιοελληνικούς ήρωες, για να γίνουν πιο κατανοητά. Είναι γνωστό ότι η πρώτη μορφή δράσης και η πρώτη μορφή επιβολής του δικαίου είναι η δράση του γνωστού σε όλους μας ήρωα Ηρακλή. Ο Ηρακλής φέρει το ρόπαλο, επιβάλλεται με τη βία. Η ισχύς ήταν η πρώτη μορφή δικαίου. Η επιβολή με τη φυσική δύναμη διατηρεί και στις προηγμένες μεταβιομηχανικές κοινωνίες την ελκυστικότητά της. Παράλληλα όμως έχουμε άτομα που στα πολιτισμικά τους περιβάλλοντα διατηρούν στοιχεία από αυτόν τον κανόνα, και έχουμε τέτοιες περιπτώσεις όταν αναφερόμαστε σε κοινωνίες που έχουν τον κανόνα της βεντέτας, και έχουμε και στη γειτονιά μας τέτοια παραδείγματα. Μια από τις σκληρότερες βεντέτες στο βαλκανικό χώρο είναι η βεντέτα της Αλβανίας. Στη Βόρεια Αλβανία έχουμε πάρα πολλά παιδιά που δεν βγαίνουν από το σπίτι τους γιατί φοβούνται την αντιεκδίκηση. Επομένως, εδώ έχουμε άτομα που θεωρούν τη βία μέσο για επίλυση των διαφορών, και όταν μεταφέρονται σε ένα άλλο πολιτισμικό, και την αυτοδικία, και όταν μεταφέρονται σε ένα άλλο πολιτισμικό περιβάλλον, αυτονόητο είναι αυτό να το μεταφράζουν σε μια δράση στις διαπροσωπικές σχέσεις, όχι απαραίτητα, αλλά όταν αυτό δεν ελέγχεται, δεν έχει ελεγχθεί μέσα στο νέο πολιτισμικό περιβάλλον, μπορεί να το μεταφράζουν διαφορετικά από ό,τι μεταφράζεται στον ελλαδικό χώρο μια διαπροσωπική σχέση, μια δράση στη διαπροσωπική σχέση. Το δεύτερο παράδειγμα είναι το παράδειγμα του Αχιλλέα. Ο Αχιλλέας είναι ο πρώτος μαχητής, ο πρώτος στο στρατόπεδο των Αχαιών, όχι γιατί επιβάλλεται με το ρόπαλο ή με τη φυσική βία, αλλά γιατί γνωρίζει άριστα την τεχνική των συγκρούσεων, αγωνίζεται με βάση κανόνες. Ο αγώνας με βάση κανόνες μπορεί να συνιστά παρέκκληση μόνο όταν παρεκτρέπεται κανείς από τους κανόνες που τίθενται για το εφαγωνίζεστε. Επομένως, έχουμε την καλή και την κακή έρηδα από τα έργα και τις ημέρες του Ησιώδου, την καλή έρηδα που είναι το εφαγωνίζεστε και την κακή έρηδα που είναι η νόθευση του ανταγωνισμού ή και ο πόλεμος, η πρόκληση της αντιπαλότητας και ο πόλεμος. Το τρίτο παράδειγμα είναι το παράδειγμα του αγαπημένου μας Οδυσσέα. Ο Οδυσσέας έχει κάνει είναι πολύ σημαντικός ήρωας. Σύμφωνα με την Εύα Κανταρέλα είναι ο πρώτος μοντέρνος άνθρωπος, γιατί έχει αυτογνωσία, αυτοσυνείδηση, έχει αναστοχασμό, παρουσιάζει στοιχεία νεωτερικότητας. Ταυτόχρονα όμως επιβάλλει και ένα νέο κανόνα, με λίγο έτσι, επιτρέψτε μου, συγχωρήστε μου, με λίγο διαφθαρμένο τρόπο. Όταν τελειώνει ο αγώνας και πρέπει να δοθούν τα όπλα του Αχιλλέα
στον ικανότερο αγωνιστή. Ο ικανότερος αγωνιστής είναι ο Έαντας. Ο Οδυσσέας όμως πείθει τους δικαστές ότι πρέπει να δώσουν τους συμπολεμιστές, αυτούς που κρίνουν, τους κριτές, ότι πρέπει να δώσουν τα όπλα σε αυτόν. Και έτσι ο Έαντας χάνει το προνόμιο να πάρει τα όπλα του Αχιλλέα και έχουμε αυτόν την έμεση διαστρέβλωση της ορθής δράσης, με συνέπειες που γνωρίζουμε. Ο Έαντας αυτοκτόνησε στο τέλος εξαιτίας της παραφροσύνης που του προκάλεσε η απώλεια του πρωτείου στον αγώνα. Αυτά τα μοντέλα, η χρήση του μυαλού, της παρέκβασης, η χρήση της φυσικής βίας, η χρήση της τεχνικής και οι παρεκβάσεις τους, μπορεί να συνυπάρχουν σε έναν πολιτισμό, όντως συνυπάρχουν και σήμερα, καθώς αποτελούν επιστρώσεις πάνω στις οποίες ενεργοποιούνται οι ανθρώπινες δράσεις. Με βάση αυτές μπορούμε να βγάλουμε τα μοντέλα εκφοβισμού, δεν είναι της ώρας τώρα να τα έτσι διασαφηνίσουμε με λεπτομέρειες, όμως έχουμε μια εικόνα για το πώς σε έναν πολιτισμό μπορεί η δράση του αγαπημένου μας Ηρακλή, ο οποίος ήταν πολύ σημαντικός ήρωας, έτσι, είχε σαν όρο να θέσει τάξη στο χάος, κάνει το πρώτο βήμα από την χαόδη συμπεριφορά και την κυριαρχία του τρόμου με τα θηρία. Παρ' όλα αυτά, είναι παροχημένη σήμερα η δράση του. Μπορούμε να έχουμε λοιπόν δράσεις τέτοιες, οι οποίες να μας φαίνονται ως πρωτογενείς, πρωτόγονες και έτσι να πρέπει να τις περιστύλουμε. Αντίστοιχο, ένα άλλο πολιτισμικό παράδειγμα προκύπτει, και εδώ είναι ελληνική ανάλυση, έτσι, προκύπτει από την απονομιμοποίηση τρόπων συμπεριφοράς που αποτελούσαν παλιότερα μέρος του επίσημου ποινικού κοινωνικού ελέγχου. Για παράδειγμα, στις πομπές, στις διαπομπεύσεις, στα βυζαντινά τελετουργικά τιμωρίας, μία πρακτική η οποία συνόδευε την πορεία του δράστη ήταν η επάλυψη των χεριών του με καπνό, ή των χεριών των παρευρισκομένων με καπνό και κατά τη διάρκεια της πορείας του, της διαπόμπευσής του πάνω σε ένα γαϊδουράκι, ανάστροφα, κρατώντας την ουρά με διάφορους τρόπους, το μουτζούρωμά του στο πρόσωπο με αυτόν τον καπνό. Από εδώ μας έχει μείνει, όταν έχει εκλείψει αυτή η ποινική πρακτική, μας έχει μείνει αυτή η φοβερή χειρονομία, η οποία είναι προσβλητική, κλασικά ελληνική. Η νύφη μου είναι Αγγλίδα, αν της κάνω έτσι δεν καταλαβαίνει τίποτα, δεν προσβάλλεται. Αν το κάνω όμως στον αδερφό μου, νομίζω ότι θα προσβληθεί, έτσι. Αυτό είναι μια παροχημένη μορφή συμπεριφοράς, έτσι, η οποία παραμένει ως προσβλητική και τη βλέπουμε. Πάρα πολλές τέτοιες μορφές υπάρχουν στον κάδο αχρήστων της ιστορίας και τις ανασύρουμε μέσα από αυτές τις πρακτικές. Έχουμε ανάσυρση και των στερεοτύπων που ακούμε, έτσι, τις αρνητικές κρίσεις κλπ. Όλα αυτά είναι στοιχεία προς αξιολόγηση. Θα σταματήσω εδώ για να αναφέρω ένα κίνδυνο που προκύπτει από την υπεραπασχόληση, να κλείσω για να μην σας κουράσω άλλο, να αναφέρω ένα κίνδυνο που υπάρχει με την υπεραπασχόληση. Έχουμε ένα ποινικό αδίκημα πλέον, ο ορισμός του εκφοβισμού πλέον είναι σε νομοσχέδιο, αλλά πάντως προχωρά. Έχουμε τον ορισμό του εκφοβισμού ως συνεχούς σκληρής συμπεριφοράς, επομένως έχουμε αυτό το μοτίβο και αναφέρεται η διάταξη σε ενήλικες. Οι ανήλικοι δεν τιμωρούνται, αλλά μπορεί να έχουμε, όταν οι περιπτώσεις είναι σοβαρές, αναμορφωτικά μέτρα κλπ. Ο κίνδυνος που προκύπτει από την υπεραπασχόληση είναι αυτός του ηθικού πανικού. Να είμαστε πανικόβλητοι για κάτι το οποίο πρέπει πραγματικά να διακρίνουμε, πρέπει πραγματικά να διαχωρίσουμε, υπερτονίζοντάς το, με συνέπεια να στοχοποιούμε δράστες και θύματα, έτσι ώστε να μην βγαίνουν από τον κλειό αυτής της αλληλενέργειας. Έτσι, θα πρέπει να έχουμε αποφυγή της δραματοποίησης του κακού στα επιμέρους συμβάντα, αποφυγή της δαιμονοποίησης του δράστη και ταυτόχρονα αποφυγή της θυματοποίησης του θύματος. Πρέπει όμως να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε θέσει έναν αξιακό κανόνα και ένα κανονιστικό πρόταγμα, το οποίο λέει ότι στο σχολείο μας
και αυτό είναι το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, ο εκφοβισμός είναι μια πρακτική την οποία πλέον δεν ανεχόμαστε και δεν επικροτούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Αρχιμανδρίτου για την τόσο ουσιαστική εισήγησή της, η οποία μας παρουσίασε τον εκφοβισμό και από την νομική του πλευρά. Συνεχίζουμε με τον τρίτο και τελευταίο ομιλητή, τον κύριο Ζηλίκη, καθηγητή ψυχιατρικής παιδιού εφήβου και πρόεδρος της Παιδοψυχιατρικής Εταιρείας Ελλάδας, με θέμα τα διάφορα πρόσωπα της βίας στους χώρους της εκπαίδευσης. Κύριε Ζηλίκη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα μπορούσα να πω πολλά, θα μπορούσα να μην πω και τίποτε, λέγοντας ότι οι δύο προηγούμενες εισηγήσεις έχουν υπερκαλύψει το θέμα, δηλαδή, και βλέπετε πόσο το φαινόμενο, γιατί στην ουσία μιλάμε για τη βία, έτσι, βία, επιθετικότητα και βία, ένα εγγενές συστατικό της ανθρώπινης φύσης, που πολύ μας ταλαιπωρεί και πόσο μας βάζει να σκεφτούμε κάποια πράγματα. Δηλαδή, μπορεί η βία, όταν έχει αυτή την τραυματική επίπτωση στον ψυχισμό, να μας παγώνει και να μην μπορούμε ούτε να σκεφτούμε ούτε να λειτουργήσουμε ψυχικά, και μπορεί να μας κάνει, όπως είπε πολύ σωστά η κυρία Αρχιμανδρίτου, έτσι, να υπερασχολούμαστε με αυτό το θέμα, έως και να φλιαρούμε, προς το δεν το λέω για εδώ, έτσι, γενικά, γιατί έχει δίκιο απόλυτο ότι μπορεί να προκαλέσεις και μία απευαισθητοποίηση ως προς το θέμα αυτό ή να είναι παραπλανητικό και βέβαια να ικανοποιεί πιο πολύ αυτό το γνωστό, το ειδωνοβλεπτικό, ας πούμε, ένστικτο, μέσα από την τηλεθέαση κτλ. Η εικόνα είναι καταλυτική, έτσι, είναι εις βάρος του λόγου, ως γνωστόν, και αυτά τα θέματα όλα είναι τροφή για όλη αυτή την, σε μεγάλο βαθμό, διαστροφική λειτουργία των τηλεοπτικών μέσων. Ένα παράδειγμα το οποίο νομίζω έχει συμβάλει στο να ενспείρει και αυτόν τον πανικό στον οποίο έγινε αναφορά, ήταν αυτή η υπόθεση με το τραγικό τέλος του φοιτητή στα Γιάννενα, του Γιακουμάκη. Και εδώ μπαίνει ένα θέμα, κατά τη γνώμη μου, θέμα ορισμού. Εντάξει. Τελικά, τι θα λέμε bullying? Καταρχάς, νομίζω ότι η ελληνική λέξη εκφοβισμός δεν αποδίδει το bullying. Έτσι, είναι έχει μία σημασία, αλλά το bullying είναι ένα πολύ ευρύτερο ή άλλες φορές πολύ ειδικότερο θέμα. Είναι η δυσκολία αυτή από τη μια γλώσσα να περνά στην άλλη, έτσι, όπως και από τα ελληνικά πολλές φορές δεν αποδίδεται. Τι θα λέμε bullying? Διότι το bullying, όπως αρκετά εκτεταμένα η κυρία Αρχιμανδρίτου ανέφερε, αλλά και η κυρία Πανέρα στους ορισμούς, ξεκίνησε να μελετάται στις σκανδιναβικές χώρες, με πρωτοπόρο τον Νταν Ολβέους, αλλά και μετά από την άλλη μεριά του Ατλαντικού, στις δεκαετίες του 50-60 πήρε πιο συστηματική αυτή. Εμείς ακόμα εδώ αναφερόμαστε στον Ολβέους, ας πούμε. Έτσι, και οι Εψιπές στην Αθήνα που είχε βγάλει, ο οποίος συνεχίζει και υπάρχει μια συνέχεια, δεν είναι μόνο στα πρώτα του αυτά. Και το λέω γιατί? Διότι φάνηκε και από τις εισηγήσεις, είμαστε τόσο ανεπρόκοποι, δεν έχουμε ελληνικές μελέτες. Δηλαδή είναι απαράδεκτο. Είναι ντροπή. Να μιλάμε εδώ σε ένα πανεπιστήμιο με παιδοψυχιατρικά, με ψυχολογικά, με παιδαγωγικά, με κοινωνιολογικά, με ψυχιατρικά και να μην έχουμε στοιχεία για την κατάσταση του, αν υπάρχει και πώς θα τη λέμε και τι είναι οι όποιες μορφές βίας στον χώρο του πανεπιστημίου. Και να παίρνουμε στοιχεία από αλλού, ας πούμε. Λοιπόν, εμείς κάνουμε μελέτες όσο μπορούμε, γιατί δεν στηριζόμαστε. Έχουμε υποβάλει κατά καιρούς αιτήσεις και για ερευνητικά προγράμματα. Μας έχουν απορριφθεί με τεπένων, ας πούμε. Λέει, βρείτε εταιρείες φαρμακευτικές, βρείτε δεν ξέρω εγώ τι, ας πούμε, και τα κάνουμε μόνοι μας. Και έχουμε μια συνεχιζόμενη μελέτη για τις αυτοκτονίες, μια και αναφέρθηκε, που δεν έχει να κάνει με το θέμα αυτό, βέβαια έμεσα συνδέεται, όπου βρίσκουμε παραμέτρους που διαφοροποιούνται από αυτά που βγαίνουν στην Αμερική, στις ευρωπαϊκές χώρες, άλλα είναι από την Κίνα, άλλα έρχονται από την Αυστραλία, τη Νέα Ζηλανδία, δηλαδή δεν γίνεται να μην έχουμε δικά μας στοιχεία.
Και να βγαίνουμε και να μιλάμε ότι είπαν, και εγώ έχω 2-3 έτσι ενδεικτικά, αλλά δεν ξέρω αν ισχύει, ας πούμε. Ένα θέμα είναι αυτό, η πλήρης έλλειψη δικών μας δεδομένων, άρα μιλάμε στον αέρα, θεωρητικά, και η δεύτερη είναι ότι είναι αυτό το μοντέλο που λέμε, δηλαδή ξεκίνησε η μελέτη του bullying από εκεί ξεκινάει στα δημοτικά, στο δημοτικό, έτσι. Μιλάμε για παιδική και πρώτη εφηβική ηλικία. Στο λύκειο αρχίζει σιγά σιγά και μειώνεται το ποσοστό και το φαινόμενο, ας πούμε, και μπαίνει ένα θέμα μετά, τι γίνεται στην τριτοβάθμια. Λοιπόν, σήμερα υπάρχει μια τάση, βλέποντας κανείς τη βιβλιογραφία, γενίκευσης της χρήσης του όρου, και μιλάμε για bullying στους εργασιακούς χώρους, για bullying στο στρατό, για bullying στις φυλακές. Δηλαδή, το να μιλάς για bullying στις φυλακές είναι ανέκδοτο, ας πούμε, διότι προφανώς εκεί τέτοια θα κάνουν. Πόσο όχι τώρα, εντάξει. Εδώ γίνονται στα αναμορφωτήρια με εφήβους, γίνεται κόλαση τώρα. Δεν θα γίνεται στις φυλακές, είναι γνωστό. Ορίστε. Γίνεται, αλλά δεν πρέπει. Καλά, θα έπρεπε να είμαστε όλοι καλοί και αγγελούδια, αλλά η βία υπάρχει στην ανθρώπινη φύση. Το θέμα είναι πώς την κατανοούμε και τι κάνουμε για αυτό το πράγμα. Με ευχολόγια δεν λύνεται το θέμα. Δηλαδή, όταν το εισιτήριο σε ένα αναμορφωτήριο είναι να σε βιάσουν πρώτα, έτσι, όταν είσαι ένας έφηβος και παίρνεις μετά και το μεταπτυχιακό και βγαίνεις έξω, ας πούμε, και μετά σε στέλνουν, γιατί δουλεύουμε με τα δικαστήρια και τους επιμελητές ανηλίκων. Έτσι, είμαστε γενικά δηλαδή στον χώρο της παραβατικότητας, της νεανικής παραβατικότητας. Οπότε, το να μεταφέρουμε το μοντέλο του bullying στα σχολεία, όλες αυτές τις πληροφορίες προέρχονται από τις μελέτες που γίνανε σε παιδικό και εφηβικό πληθυσμό. Όπου εκεί το παιδί, καταρχάς υπάρχει μια ριζική διαφορά. Αυτό το bullying που μελετάμε στα σχολεία αφορά ανηλίκους, δεν είναι μόνο το ανήλικος με την νομική έννοια και της ευθύνης και όλα αυτά του καταλογισμού, είναι το θέμα ότι είναι αναπτυσσόμενοι ακόμα ο οργανισμοί και η προσωπικότητα, είναι στην εξελικτική αναπτυξιακή διαδικασία και αυτό που βλέπεις σήμερα μπορεί να μην το δεις αύριο ή μπορεί μεθαύριο να το δεις με μια άλλη μορφή. Άρα δεν υπάρχουν παγιωμένες συμπεριφορές ακόμα και δεδομένα προσωπικότητας, χαρακτηριστικά προσωπικότητας. Επίσης, είναι άλλη η σχέση των ανηλίκων στο δημοτικό και στο γυμνάσιο και το λύκειο με τους ενηλίκους που ανακατεύονται με αυτούς. Η οικογένεια, το σχολείο και οι διάφοροι θεσμοί. Όταν περάσουμε στο πανεπιστήμιο, αλλάζει τελείως το πλαίσιο. Έτσι. Δεν έχει καμία σχέση, ελάχιστα θυμίζει τα δεδομένα του πλαισίου όταν μιλάμε για πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Τελείως διαφορετική η σχέση με το... Δηλαδή, το παιδί στο σχολείο κινείται, όπως λέμε, ας πούμε εμείς, ανάμεσα σε ένα διπλό περιβάλλον. Είναι το περιβάλλον της οικογένειας και του σχολείου. Είναι οι δύο βασικοί θεσμοί για τα παιδιά και τους εφήβους, κοινωνικοί θεσμοί, οι οποίοι επηρεάζουν και καθορίζουν όλη την ανάπτυξή τους, ας πούμε, από κάθε πλευρά. Μετά όμως, μετά τα 18, υπάρχει τελείως άλλη ματιά και της κοινωνίας επάνω στους νέους που είναι αυτό που λέμε εμείς η μετεφηβική ηλικία, δεν είναι ακόμα ενήλικοι, είναι τα πρώτα βήματα, είναι το youth που λένε, ας πούμε, έτσι, στα αγγλικά. Είναι η καθαυτή μετάβαση στην ενηλικίωση. Και εκεί υπάρχει μια ρευστότητα ακόμα, αλλά δεν έχει καμία σχέση με την παιδική και εφηβική ηλικία. Αλλά αν πρέπει να κατανοήσουμε τέτοιου είδους συμπεριφορές, μεταξύ των οποίων και το bullying, έτσι, πρέπει να το δούμε με τα δεδομένα αυτής της ηλικίας. Και δεν νομίζω ότι έχουμε τόσα πολλά ώστε να μπορούμε έτσι, να μιλάμε με σιγουριά. Για μας, τη δικιά μας τη σκοπιά, που είναι η κλινική σκοπιά, έτσι, μπαίνει ένα θέμα με το ζήτημα του bullying, όπως μπαίνει για όλες τις περιπτώσεις όπου έχουμε ψυχοπαθολογία, για τις κλινικές καταστάσεις με τις οποίες δουλεύουμε. Μπαίνει το θέμα της συνέχειας, το αν υπάρχει συνέχεια ή μη, με το πέρασμα από την εφηβική ηλικία προς την ενηλικίωση. Έτσι. Πώς συνεχίζουν και πώς εξελίσσονται τα διάφορα προβλήματα. Έτσι αντιμετωπίζουμε και το θέμα του bullying, γιατί στην ουσία μπορεί να έχει ένα σωρό κοινωνικές, πολιτισμικές συνιστώσεις, αλλά εγώ θα έλεγα ότι αυτά είναι τα υλικά με τα οποία οργανώνεται η έκφραση αυτού του φαινομένου.
πίσω από αυτό το θέμα υπάρχει πάντα μια ψυχοπαθολογία. Και δεν εννοώ ότι είναι άρρωστα τα άτομα που συμμετέχουν, αλλά υπάρχουν ειδικές ψυχικές διεργασίες και ειδικά χαρακτηριστικά της προσωπικότητας. Και μάλιστα, όπως είναι γνωστό, δεν είναι το θετικό και το αρνητικό. Θα σας πω και λίγο μετά κάτι εργασίες. Έτσι, έχουν πολλά κοινά χαρακτηριστικά οι θύτες με τα θύματα. Ναι, λοιπόν, ως προς τη συνέχεια, ενδεικτικά θα αναφέρω, υπάρχουν εργασίες πάνω στο θέμα αυτό, αλλά πάλι, όπως είπα, είναι εργασίες που έρχονται, είναι εισαγόμενες δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, και δείχνουν αυτές οι μελέτες μια συνέχεια σε υψηλά ποσοστά από ό,τι λένε, ότι σχεδόν η μισή τόσο από τα θύματα όσο και από τους θύτες θα επαναλάβουν αυτές τις συμπεριφορές, αυτά τα patterns που λένε, έτσι, σχήματα συμπεριφοράς. Λοιπόν, επίσης, σε ένα υψηλό ποσοστό, αυτό που είπαμε μόλις τώρα, υπάρχει και μια αντιστροφή των ρόλων. Κυρίως, σε πολύ μεγάλο ποσοστό, αυτοί που υπήρξαν θύματα του bullying στο γυμνάσιο, ή το δημοτικό και το γυμνάσιο, όταν περάσουν στη φάση της νέας ενήλικης ζωής, δηλαδή της μετεφηβικής περίοδου, δηλαδή στο πανεπιστήμιο όταν είναι, ή και σε τεχνικές σχολές και αυτά, έτσι, δηλαδή δεν είναι μόνο το πανεπιστήμιο, εκεί περνάνε στο ρόλο του θύτη, έτσι, γιατί μπορούμε να το συζητήσουμε αυτό. Τώρα, ιδιαίτερο βάρος δίνεται στην περίπτωση της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και γίνονται πολλές μελέτες τώρα και έξω στο θέμα του ηλεκτρονικού εκφοβισμού, του cyberbullying δηλαδή, και μπορείτε να καταλάβετε όλοι, πιο πολλοί εδώ φοιτητές είστε, ξέρετε τι συμβαίνει και γιατί. Και αναφέρονται ποσοστά αλλού 10 με 15% να δέχονται έτσι, ενοχλητικά, ανεπιθύμητα ας πούμε, μηνύματα. Σε μια μελέτη στην Τουρκία πρόσφατη που έγινε, δηλαδή σχετικά, τα ποσοστά αναφέρονται πολύ υψηλότερα, δηλαδή 22% για θύτες και 55% για θύματα, αυτοί που δέχονται την παρενόχληση. Και επίσης είναι υψηλά τα ποσοστά, ξέρετε, ποικίλουν ανάλογα με τη μεθοδολογία και επίσης με το τι συμπεριλαμβάνει κανείς σε αυτό που λέει bullying, ας πούμε. Έτσι, λέει εδώ πέρα ότι 10 με 15% δέχονται ανεπιθύμητα μηνύματα στο Facebook, στα κινητά, σε όλα αυτά τους τρόπους επικοινωνίας και πάνω από τους μισούς, λέει, δέχονται ανεπιθύμητο πορνογραφικό υλικό. Λοιπόν, δεν είναι bullying τώρα αυτό. Ο hacker που μπαίνει και κλέβει τους κωδικούς και κάνει την πλάκα του, ας πούμε, και στέλνει απρόσωπα, δεν είναι bullying αυτό. Πρέπει λίγο να το ορίσουμε, έτσι. Οι ορισμοί δόθηκαν και δόθηκαν και πάρα πολύ με ένα καθαρό τρόπο και σαφή. Θέλω να πω ότι ξεφεύγουμε λίγο και κινδυνεύουμε. Γιατί το λέω αυτό? Δεν είναι θέμα επιστημονικό και ορισμού μόνο. Είναι ότι δημιουργούμε εντυπώσεις και πανικό στον κόσμο ότι αμάν πια έρχεται ο Αρμαγεδόν, ας πούμε, έτσι. Λοιπόν, τα ποσοστά δεν αλλάζουν πάρα πολύ. Απλώς πρέπει να ξέρουμε γιατί μιλάμε. Και νομίζω ότι το άλλο που έχει μεγάλη σημασία είναι ότι το οποίο ισχύει γενικά είναι οι ψυχολογικές, ψυχιατρικές πτυχές αυτού του φαινομένου και έχουν γίνει μελέτες που δείχνουν, αναφέρθηκαν πολύ αναλυτικά προηγουμένως, έτσι, αφενός μεν τις συνέπειες του bullying, που μπορεί να έχει, ακούσατε από τα πιο soft συμπτώματα, κεφαλαλγίες, ψυχοσωματικά κτλ. Έτσι, με τα πιο σοβαρά να είναι άγχος, κατάθλιψη και αυτοκτονικός ιδεασμός ή και πέρασμα στην πράξη. Και οι ψυχοκοινωνικές διαστάσεις στα παιδιά που εμπλέκονται σε αυτό το φαινόμενο είναι επίσης σημαντικές και υπόθηκε ήδη πριν ότι δεν είναι θέμα μιας γραμμικής συσχέτισης αιτίου αποτελέσματος, είναι πράγματα που συνυπάρχουν, είναι αυτά τα risk factors που λέμε, έτσι, τα οποία μπορεί να είναι και γενεσιουργά αίτια ή να είναι και συνέπειες, υπάρχει μια δυναμική, ας πούμε, όπως η σχέση με το αλκοόλ, τις ουσίες, το κάπνισμα, προβλήματα συμπεριφοράς και οι δυσκολίες να ασχοληθούν με τα μαθήματα και γενικά την ακαδημαϊκή δραστηριότητα. Ένα ενδιαφέρον που έχει να κάνει με το πέρασμα στην ενήλικη ζωή, γιατί δυστυχώς τα πιο πολλά τα μεταφέρουμε από τις μελέτες που είναι για τα παιδιά και τους εφήβους, έχει γίνει μια μελέτη το 10 τώρα σχετικά τελευταία,
για να δουν αυτό που λένε το long-term bullying, δηλαδή σε βάθος χρόνου με το πέρασμα στην ενηλικίωση, η οποία επιβεβαιώνει ακριβώς ότι αυτό σιγά-σιγά σβήνει το φαινόμενο, μειώνεται η συχνότητά του, αλλά τι γίνεται, εκεί αναδεικνύονται άλλες πτυχές σε αυτά τα άτομα που συμμετείχαν, ας πούμε, στο bullying, ειδικά στους δράστες, αλλά επειδή είπαμε ότι μπορεί να γίνει και αντιστροφή των ρόλων, μπορεί να είναι και σε αυτούς που υπήρξαν θύματα, έτσι, και βλέπουμε πια να αναδεικνύονται. Επίσης, ήθελα να πω, όταν εκεί που μιλούσα για την παιδική και εφηβική ηλικία, ότι γενικότερα η παραβατικού τύπου συμπεριφορά στην εφηβεία είναι κάτι που υπάρχει μέσα στις αναπτυξιακές διεργασίες και μέσα στην πρόκληση και μέσα σε όλα αυτά. Και τις πιο πολλές φορές είναι κάτι παροδικό. Έτσι, δεν σταθεροποιείται και τι θα πάρει μετά στο μέλλον αυτό, θα πάρει τη μορφή μιας αντικοινωνικής συμπεριφοράς. Έτσι. Λοιπόν, αυτό δεν είναι πάντα. Έτσι, στις μικρές ηλικίες το λέμε διαταραχές διαγωγής, μετά θεωρείται, το ζήτημα μπαίνει αν θα υπάρξει συνέχεια ή μη προς μια οργάνωση αντικοινωνικής προσωπικότητας. Λοιπόν, λέει εδώ ότι σε μελέτες που γίνανε σε ενηλίκους, μόνο ένα 6% ενήλικοι πλέον ανέφεραν ότι σε όλη τη διάρκεια της ζωής τους μέχρι τότε, ότι είχαν παρενοχλήσει, ότι ήταν δράστες συμπεριφορών εκφοβισμού σε άλλους. Και βρέθηκαν αρκετά συχνά ψυχιατρικά σχετιζόμενα, έτσι, με το bullying σύνδρομα, όπως διπολική διαταραχή, αυτό η παλιά μανιοκατάθλιψη δηλαδή, ουσίες, αλκοόλ, κάπνισμα, αντικοινωνική συμπεριφορά, παρανοηδή προσωπικότητα είχαν συχνά αυτά τα άτομα, ή αυτή την δραματική προσωπικότητα που λέμε, δηλαδή προσωπικότητες που είτε έχουν μια παρανοϊκότητα που μπορεί να οδηγήσει σε επιθετικότητα, είτε αυτοί που έχουν πολύ τάση για acting out, για εκδραμάτιση, ας πούμε. Λοιπόν, και επίσης πολύ συχνά, όπως αναφέρθηκε, χωρίς να αποτελεί γραμμικά συσχετιζόμενη αιτιολογική, ας πούμε, συμμετοχή, υπάρχει συχνά ένα ιστορικό αντικοινωνικών συμπεριφορών μέσα στην οικογένεια. Όπως το αντίθετο, συμπεριφορές που δεν βοηθάνε το παιδί να αυτονομηθεί και να μάθει να διαχειρίζεται μόνο του τις καταστάσεις μέσα στη ζωή. Λοιπόν, νομίζω ότι έχει σημασία να συμμαζέψουμε λίγο τον ορισμό, μην τον απλώσουμε πάρα πολύ, γιατί υπάρχουν πολλές εκφάνσεις αυτής της βίας. Δηλαδή, πιο πολύ όσο μεγαλώνουν οι νέοι και φεύγουν από την παιδική και εφηβική ηλικία, μπαίνουν ζητήματα κυρίως βίαιης συμπεριφοράς, παραβατικότητας, αντικοινωνικής συμπεριφοράς. Το bullying πρέπει να το ορίσουμε σαν κάτι πιο συγκεκριμένο. Γιατί ο τρόπος που κατανοούμε όλα αυτά τα φαινόμενα μας βοηθάει πρώτον να κάνουμε μια καταγραφή, μια αποτύπωση, να κάνουμε τις μελέτες μας, γιατί αν τα συμπεριλάβουμε όλα θα βγάζουμε ποσοστά τρομακτικά και θα πέσει πανικός. Και, δηλαδή, για παράδειγμα, αυτό το παιδί στα Γιάννενα, ας πούμε, έτσι, δεν το μεταφέρουμε στα δικά μας. Ζούσε σε οικοτροφείο. Ξέρετε τι γίνεται στα οικοτροφεία? Αν πω θα με πάνε μέσα δηλαδή, γιατί έχουμε και στη Θεσσαλονίκη οικοτροφεία και κάνουμε τεράστιο αγώνα για να διαφυλάξουμε στοιχειωδώς κάποιες συνθήκες, έτσι, που να προστατεύουν τα παιδιά. Δουλεύουμε πολύ και με τους εισαγγελείς ανηλίκων και με τους επιμελητές και με τα δικαστήρια. Λοιπόν, είναι δύσκολη η χώρη αυτή. Και η ευθύνη ήταν σε αυτούς τους τύπους εκεί απάνω που ήταν υπεύθυνοι για το οικοτροφείο. Γινόταν ένας χαμός, ας πούμε, εκεί μέσα και δεν ενδιαφέρθηκε κανένας. Έτσι. Και εδώ μπαίνει το θέμα που το έλεγε και ο Ολβαίους παλιά. Πρέπει όλοι, είτε μαθητές, είτε φοιτητές, είτε σπουδαστές, είτε αυτοί, να ξέρουν ότι στο χώρο αυτόν που κινούνται εφαρμόζεται ο νόμος. Υπάρχει νόμος. Λοιπόν, έτσι, όταν κυκλοφορούμε εδώ μέσα στο πανεπιστήμιο και με αυτή την, μην πω τώρα, ας πούμε, την πλήρως παραποιημένη έννοια του ασύλου, υπάρχει όλη αυτή η ανομία με τα αυτοκίνητα. Και εσείς, οι φοιτητές και εμείς, εγώ δεν έρχομαι με τα πόδια, έρχομαι στο πανεπιστήμιο. Λοιπόν, δεν φέρνω πια αυτοκίνητο, είναι μια τρέλα. Λοιπόν, το πού παρκάρουν όλοι επάνω στις ράμπες για τα άτομα με κινητικά προβλήματα. Δηλαδή, χειρότερη εικόνα από το κέντρο της πόλης είναι μέσα στο πανεπιστήμιο. Ό,τι να είναι. Λοιπόν, αυτό είναι μια αντικοινωνική συμπεριφορά.
Μπορεί να μην στοχεύει, να μην σε ξέρω εγώ, έτσι, το άτομο με κοινωνικό πρόβλημα και να σε παρενοχλώ συστηματικά, αλλά όταν παρκάρεις συστηματικά στη ράμπα επάνω, με μια πλήρη αδιαφορία, και τους βλέπεις μπροστά σου, έτσι, την ώρα που περνάς. Λοιπόν, άρα είναι ένα ευρύτερο φάσμα επιθετικότητας, βίας, αντικοινωνικής συμπεριφοράς και πρέπει να δούμε το καθ' αυτό bullying, έτσι, μέσα από συγκεκριμένες μελέτες, τι διαστάσεις έχει στο δικό μας το χώρο, ώστε να μπορέσουμε να οργανώσουμε και τις δικές μας παρεμβάσεις και σε προληπτικό επίπεδο. Αυτά που λέει ο Ολβαίος ισχύουν για τα σχολεία, δεν μπορούν να γίνουν εδώ πέρα, δεν μπορεί να λειτουργήσει το τρίγωνο οικογένεια, καθηγητές, μαθητές, είναι τελείως άλλο πράγμα, έτσι. Πρέπει οι φοιτητικές κοινότητες να οργανωθούν αλλιώς. Καταρχάς εδώ έχουμε και ένα πολύ μεγάλο αριθμό φοιτητών, ενώ φθήνει συνέχεια ο αριθμός του προσωπικού και της τελέχωσης του Πανεπιστημίου και έχουμε ελάχιστες δυνατότητες. Και στη γενικότερη περίοδο αυτή της κρίσης νομίζω ότι τέτοια φαινόμενα δυστυχώς θα οξύνονται. Πρέπει να το έχουμε, αν αγαπάμε αυτό το Πανεπιστήμιο εδώ πέρα και θέλουμε λίγο να το διατηρήσουμε μέχρι να βγούμε από το τούνελ, νομίζω ότι πρέπει όλοι λίγο να βάλουμε έτσι ένα χέρι βοήθειας. Και νομίζω απ' την άλλη ότι ήδη γίνονται πράγματα με το συμβουλευτικό κέντρο εδώ. Υπάρχουν τρόποι, ίσως θέλει ένα καλύτερο συντονισμό μεταξύ μας. Δεν μιλάμε πολύ μεταξύ μας, αυτό είναι χαρακτηριστικό βέβαια στη χώρα μας. Το ξέρουμε εμείς από τη δικιά μας τη δουλειά και ως πρόεδρος της παιδοψυχιατρικής. Βέβαια, οι φοιτητές δεν υπάγονται πια στην αρμοδιότητα της παιδοψυχιατρικής εταιρείας, αλλά είναι λίγο μετά. Δεν μιλάει για τα δικά μας θέματα, δεν μιλάει το Υπουργείο Υγείας με το Υπουργείο Παιδείας. Λες και είναι μαλωμένοι, ας πούμε, έτσι, που είναι απαραίτητη η συνεργασία, όπως και με το Υπουργείο Δικαιοσύνης. Αυτοί οι τρεις, λοιπόν, δεν μιλάνε τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά μέχρι τώρα δεν μιλούσαν μεταξύ τους, έτσι, να συντονιστούν, να γίνουν παρεμβάσεις κτλ. Και έκανε ο καθένας τα δικά του, ό,τι να είναι. Άλλος έκανε από εδώ, άλλος έκανε από εκεί, ας πούμε. Και δεν μπορούσαμε ποτέ εμείς, σε επίπεδο υπηρεσιών, να έχουμε μια ολοκληρωμένη, comprehensive, όπως λένε, προσέγγιση στα προβλήματα. Έτσι και εδώ πρέπει να μιλάμε λίγο περισσότερο μεταξύ μας. Και οι κλινικοί, εμείς από τη μεριά μας, και οι ψυχολόγοι, και το κοινωνιολογικό μέρος, και το διοικητικό μέρος. Νομίζω ότι πρέπει να γίνονται αυτά τα πράγματα και η μέριμνα δεν είναι μόνο η φοιτητική λέσχη να τρώνε οι φοιτητές. Είναι και το ευρύτερο well-being, ας πούμε, έτσι, εκτός από το στομάχι, έχει και ένα σωρό άλλες διαστάσεις το να είμαστε καλά εδώ στο Πανεπιστήμιο και νομίζω σε αυτό πρέπει να κάνουμε πολλή προσπάθεια γιατί είμαστε πολύ πίσω. Και καταγραφή των προβλημάτων, αλλά και να έχουμε μια περισσότερη συνεργασία. Οι φορείς υπάρχουν, η σύνθεση νομίζω ότι λείπει. Έτσι. Αν υπάρχει κάτι άλλο στη συζήτηση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και τον κύριο Ζηλίκη και γενικά ευχαριστούμε τους ομιλητές για τις τόσο ουσιαστικές εισηγήσεις τους. Προσδιορίσαν με διαφορετικές προσεγγίσεις το προφίλ του φαινομένου του εκφοβισμού που παρουσιάζεται στη σύγχρονη εποχή. Αυτό που καταλάβαμε μετά από όλα αυτά είναι ότι πράγματι πρέπει να ξεκινήσει μια σοβαρή έρευνα πάνω στο θέμα, ειδικά για την τριτοβάθμια εκπαίδευση, να ξέρουμε τι γίνεται στη χώρα μας, να συλλεγούν περισσότερα στοιχεία, ώστε να καταλήξουμε και στους τρόπους αντιμετώπισης ανάλογα με τις καταστάσεις που θα δημιουργούνται κάθε φορά. Θα ξεκινήσει τώρα η συζήτηση. Όποιος θέλει να κάνει κάποιες ερωτήσεις στους εισηγητές, μπορεί να ξεκινήσουμε. Ναι. Η συνάδελφος, η κυρία Σταυρακάκη. Έχουμε τέτοιο, κάτι είχαμε. Θέλετε να έρθετε εδώ? Ναι, ελάτε. Για να γνωστείτε. Παλιά είχε και ένα που πήγαινε, αλλά τέλος πάντων. Ναι, γιατί... Ναι. Έχει.
Ευχαριστώ πάρα πολύ τους ομιλητές. Πραγματικά ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και κατατοπιστική, γιατί εγώ πραγματικά ήρθα για να ακούσω εδώ και να μάθω πράγματα. Άκουσα με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από την κυρία Αρχιμανδρίτου ότι είναι σε πρόοδο η νομοθετική ρύθμιση για τον εκφοβισμό. Αυτή είναι η ελληνική μετάφραση που αποδεχόμαστε, αν δεν κάνω λάθος. Ήθελα λίγο να ρωτήσω, επειδή συμφωνώ απόλυτα και με τον κύριο Ζηλίκη όσον αφορά τα όρια των όρων, έτσι, τα όρια, την οριοθέτηση μάλλον των όρων, εάν υπάρχει κάποια έτσι, ποια είναι η σχέση πλέον με την έννοια της παρενόχλησης, εκφοβισμός και παρενόχληση, δηλαδή το bullying και το harassment. Για την παρενόχληση, για παράδειγμα, η έννοια της παρενόχλησης προβλέπεται ή θα προβλεφθεί κάτι έτσι, από άποψη νομοθετική ή υφίσταται καθόλου, γιατί αυτός ο όρος πλέον δεν χρησιμοποιείται. Παλιότερα χρησιμοποιούνταν ο όρος παρενόχληση, το harassment. Τώρα πλέον δεν τον χρησιμοποιεί κανείς, δεν τον ακούει. Δεν τον ακούω τουλάχιστον, σας λέω, επειδή έτσι μιλάω από την πλευρά του ανθρώπου που δεν έχει καμία σχέση και ρωτάει να μάθει. Μία ερώτηση είναι αυτή. Έχω και μία δεύτερη ερώτηση, δεν ξέρω αν πρέπει να την κάνω τώρα. Άκουσα με πολύ ενδιαφέρον από τον κύριο Ζηλίκη για τα κλινικά προφανώς χαρακτηριστικά που έχει ο θήτης και το θύμα σε μια σχέση bullying. Έτσι, έχω μία ερώτηση, δεν ξέρω αν υπάρχει αυτό στη βιβλιογραφία που είναι στην περιοχή σας, εάν υπάρχει μία προβλεψιμότητα, δηλαδή υπάρχουν μελέτες που να δείχνουν μία προβλεψιμότητα για την υιοθέτηση αυτής της συμπεριφοράς σε κάποια ηλικία. Δηλαδή, μπορούμε το παιδί σε κάποια στάδιο της προσχολικής ή της πρώιμης παιδικής ηλικίας να πούμε ότι αυτά τα χαρακτηριστικά θα δώσουν ένα προφίλ θήτη ή θύματος και σε ποιο βαθμό μοιράζονται τα χαρακτηριστικά. Ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά που μοιράζονται ο θήτης και το θύμα στη σχέση bullying. Εάν δεν είναι σαφείς ερωτήσεις, πείτε μου να... Ωραία. Και πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσες οι εισηγήσεις σας και πολύ καλά τις παρουσιάσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις ερωτήσεις. Θα αναλάβω το βάρος που μου αναλογεί. Δεν συνδέονται τα φαινόμενα απαραίτητα του εκφοβισμού και της παρενόχλησης, ωστόσο έχουμε πράγματι παρεμβάσεις εκεί του νομοθέτη και μάλιστα εκεί έχουμε και πολύ καλή έρευνα, γιατί αναφορικά με την εικόνα με το θέμα της ηθικής παρενόχλησης στον χώρο της εργασίας, έχουμε μια πάρα πολύ ωραία διατριβή. Mobbing λέγεται η δράση στα αγγλικά και ο τίτλος είναι Mobbing, οπότε μπορούμε να βρούμε στη βιβλιοθήκη πάρα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία για την παρενόχληση σε αυτό το χώρο. Ωστόσο, πραγματικά είναι άλλο κομμάτι η παρενόχληση, η face-to-face δράση σε ενιαία βάση, δηλαδή μία στοχοποίηση, μία δράση και διαφορετικό πράγμα αυτό που ο νομοθέτης εισάγει, δεν το λέει bullying, δεν εισάγει αυτόν τον όρο. Η φράση που εισάγεται ή προσχεδιάστηκε να εισαχθεί είναι συνεχής σκληρή συμπεριφορά. Δεν χρησιμοποιούμε ούτε αγγλικό όρο, ούτε τον όρο εκφοβισμό. Βάζουμε τη βία σε βάση της διάταξης. Το φαινόμενο της παρενόχλησης είναι τεράστιο και είναι τελείως άλλο θέμα. Υπάρχει όμως παρέμβαση του νομοθέτη σε διάφορα πεδία. Έτσι. Θα ήταν ενδιαφέρον να ασχοληθούμε και με αυτό το θέμα κάποια στιγμή για να δούμε έτσι, να διατυπώσουμε και τις διακρίσεις κλπ. Θέλετε να απαντήσετε στη δεύτερη ερώτηση. Το αν υπάρχει προβλεψιμότητα, λέτε. Έχουν περιγραφεί τα χαρακτηριστικά των παιδιών που ενδυνάμει ως παράγοντες επικινδυνότητας, έτσι. Αλλά είναι πάντα ένας συνδυασμός, μια συγκυρία. Δηλαδή, μπορεί να είναι ένα σωματικό ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Ένα παιδί παχύσαρκο. Αλλά αν δεν συμπληρώνεται με κάποια στοιχεία προσωπικότητας παθητικής, ένα φοβισμένο παιδί που να μην μπορεί, έτσι, να μην υπάρχει στο σπίτι ένα κλίμα ώστε το παιδί να μιλήσει με την πρώτη φορά που θα δεχτεί κάτι. Το σχολείο να μην έχει τη σωστή επιτήρηση και να υπάρχει και το άλλο παιδί ή ομάδα παιδιών που είναι σε αυτή τη φάση αυτά τα παιδιά που κάνουν το bullying, ας πούμε. Δηλαδή, βλέπετε, είναι μια συνάντηση πολλών παραγόντων. Γιατί μπορεί να έχεις ένα παιδί παχύσαρκο ή ένα παιδί, εγώ, ας πούμε, είχα μια κοπέλα που αργότερα
ανέπτυξε έτσι μια ψύχωση, ας πούμε, αλλά ήταν ένα περίεργο παιδί και λίγο έτσι και η εμφάνισή της προδιέθετε. Είχε φάει το bullying της ζωής της στο σχολείο. Αλλά έχουμε και άλλα παιδιά με ψύχωση, ας πούμε, ή με προβλήματα ψυχιατρικά που τα αγκαλιάζουν οι συμμαθητές τους. Έτσι, είχαμε παιδιά στο σχολείο, εδώ στο κέντρο που είμαι, ας πούμε, που πήγαιναν τα κορίτσια τα δικά μας, παιδιά που ήταν από μικτές οικογένειες, μηγάδες, μαύροι, ξέρω εγώ, από την Αφρική, που ήταν τα αγαπημένα παιδιά και τους βλέπαμε και στο... Δηλαδή, είναι η συγκυρία. Δεν χρειάζεται μόνο, γι' αυτό λέμε ότι ναι, μεν είναι παράγοντες επικινδυνότητας, αλλά δεν αρκεί ένα από όλα. Έτσι. Και κυρίως αυτό που μας ενδιαφέρει, επειδή η δικιά μας η δουλειά, βλέπετε, κατεβήκαμε πάλι ενώ είμαστε στο Πανεπιστήμιο, κατεβήκαμε πάλι στα δημοτικά. Λοιπόν, η δικιά μας η δουλειά, μια κύρια διάσταση που έχει, μείζον διάσταση, είναι αυτή της πρόληψης. Δηλαδή, μας ενδιαφέρει αυτό το παιδί ως αυριανός ενήλικος να πάει καλά. Δηλαδή, αυτά που βλέπουμε στην παιδική ηλικία είναι πιο πολύ τα αλάρμ, τα λαμπάκια που ανάβουν και τα διάφοροι, ας πούμε, συναγερμοί, για να κάνουμε παρέμβαση, ώστε να γίνει μια διόρθωση πορείας και να μπορέσουμε να αποτρέψουμε μια δυσμενή εξέλιξη, δηλαδή να μην γίνει ένα άτομο με αντικοινωνική προσωπικότητα ο θήτης, ας πούμε, ή ένα άτομο με κατάθλιψη και δεν ξέρω εγώ τι, μειωμένη αυτοεκτίμηση και αυτοκτονικές τάσεις, αυτό που ήταν για παρατεταμένο διάστημα θύμα. Κυρίως εκεί στοχεύουμε. Διότι δεν μπορούμε εμείς να κάνουμε τόση έρευνα και για κάθε παιδί να ξέρουμε τα χαρακτηριστικά της οικογένειας, τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς του, τα ιατρικά του δεδομένα. Ξέρω εγώ, να ξέρουμε αν το σχολείο αυτή τη φορά οι φρεσκοδιορισμένοι που ήρθαν είναι της προκοπής ή είναι αδιάφοροι, ας πούμε. Έτσι. Είναι τόσοι πολλοί παράγοντες. Δηλαδή, έχουμε μάθει στη δουλειά μας να μην έχουμε αυτό το αίσθημα παντοδυναμίας, ότι όλα μπορούμε να τα ελέγχουμε. Κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Προχώρα, έλα προς τα πάνω, γιατί δεν... Μιλάει το αυτό, για δες. Μιλάει αυτό, να τους το δώσουμε. Στο επάνω είχε και κάτι μικροφωνάκια στα καθίσματα, έχει εδώ. Δεν έχει εδώ. Ανοιχτό. Αναφέρατε εκτενώς εντάξει, ωραία. Ανοίξε, πάτησε το κουμπί. Αναφέρατε εκτενώς τι μπορούμε να κάνουμε εμείς ως γνωστοί θεραπευτές των ατόμων τα οποία είναι θύματα του bullying. Αλλά υπάρχει κάτι το οποίο έχετε να πείτε για άτομα τα οποία γνωρίζουν έναν δράστη, για παράδειγμα? Σε ποιον απευθύνεται την ερώτηση? Στην ψυχοθεραπεύτρια. Ένα κομμάτι, ένα κύριο κίνητρο, είναι καλή ερώτηση, ένα κύριο κίνητρο που έχουν οι δράστες του εκφοβισμού είναι να κερδίσουν κάποια κοινωνική αποδοχή, κάποιο κοινωνικό στάτους. Και μία από τις παρεμβάσεις που λέμε, επειδή το θύμα του εκφοβισμού για πολλούς λόγους συχνά δεν μπορεί και δεν είναι εφικτό και δεν πρέπει πάντα να έρχεται σε συνδιαλλαγή με το δράστη, αυτό που ζητάμε είναι από τους παριστάμενους, από τους παρευρισκόμενους να παρέμβουν. Οπότε όταν βλέπω κάτι να γίνεται, να μπορώ να πω τι κάνεις, γιατί το κάνεις, σταμάτα. Που δεν με αφορά όμως, έτσι. Οπότε ο Α παρενοχλεί το Β και εγώ ως περαστική εμπλέκομαι και παίρνω μια θέση υπέρ του θύματος, η οποία φαίνεται ότι εκείνη την ώρα τουλάχιστον φρενάρει το δράστη. Γιατί πού στοχεύει ο δράστης? Στην κοινωνική αποδοχή. Στοχεύει στο περιβάλλον του να τον επιβραβεύσει. Οπότε όταν το περιβάλλον αντί να τον επιβραβεύσει, τον συνεφέρει κατά κάποιο τρόπο και του λέει ότι παρεκθράπηκες, δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις. Σταμάτα, αλλιώς, και αν είναι στο φιλικό περιβάλλον, δεν μπορούμε να κάνουμε παρέα, αν φέρεσαι έτσι στον κόσμο. Είναι μία απομόνωση του δράστη, ο οποίος φαίνεται ότι τον ενδιαφέρει πάρα πολύ να μην απομονωθεί και έχει κάποιο νόημα. Όχι αναγκαστικά ότι αυτή είναι η πάντα αποτελεσματική λύση, αλλά νομίζω είναι και μία θέση να μην είμαστε συνένοχοι με αυτά που συμβαίνουν γύρω μέσα από τη δική μας τη σιωπή. Οπότε δεν ξέρω αν είναι εντάξει αυτό σαν απάντηση, σας καλύπτει. Άλλη ερώτηση?
Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Ήθελα όποιος νομίζει ότι μπορεί να μου απαντήσει, οι διδάσκοντες που έχουμε αυτή την ευθύνη απέναντι στα παιδιά, πώς μπορούμε να εκπαιδευτούμε ώστε να καταλάβουμε τις αποκλίνουσες συμπεριφορές και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά στην κατάσταση στην οποία βρίσκονται. Μήπως πρέπει να γίνουν κάποια σεμινάρια ή υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος εμείς οι διδάσκοντες να το καταλάβουμε αυτό? Θέλετε να απαντήσετε, κύριε Ζηλίκη? Εγώ, η απάντηση που θα δώσω δεν θα είναι ακριβώς απάντηση. Το είπα και πριν. Θα φέρω σαν παράδειγμα, δεν ξέρω στα άλλα τμήματα τι γίνεται με ακριβή στοιχεία, αλλά στο δικό μας, τους πιο πολλούς φοιτητές της ιατρικής, εγώ δεν θα τους γνωρίσω ποτέ, τους αυριανούς συναδέλφους μου. Άρα τι μιλάμε τώρα δηλαδή? Πήγαινε μία από τις κόρες μας, το λέω, δεν μου αρέσει να αναφέρομαι σε προσωπικά, αλλά θα το πω γιατί θα αναφερθώ. Έτυχε μέσα από τις βαθμολογίες και τα λοιπά να περάσει στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου και έκανε οικονομικά. Λοιπόν, ήταν καμιά 20 φοιτητές, περνάγαν όλη τη μέρα μαζί με τους καθηγητές τους. Λοιπόν, έτσι μπορεί να γίνει δουλειά. Όταν εγώ ζητάω να μου βάλουν 100 στην ιατρική και φτάνουν 400, μετά από λίγο με όλα τα άλλα, και δεν προλαβαίνουμε να τους δούμε, δεν υπάρχει δυνατότητα για αυτό που λέτε. Στα μικρά τμήματα, με μικρό αριθμό, όπου υπάρχει η επαφή των δασκάλων με τους μαθητές, των καθηγητών με τους μαθητές, αυτό μπορεί να γίνει και νομίζω ότι σε αυτά είναι πολύ πιο εύκολο. Εμένα, ας πούμε, τα παιδιά που έρχονται και παρακολουθούν το δικό μου το μάθημα, το οποίο ακόμα δυστυχώς είναι επιλεγόμενο, πολλές φορές ήρθαν και μου μίλησαν για προσωπικά τους θέματα. Πολλές φορές. Έτσι. Εντάξει, μπορεί να έχει να κάνει με το ότι είμαι ψυχίατρος, αλλά νομίζω αν υπάρχει μια καλή σχέση, πάντα μιλάνε. Αλλά είναι μια ομάδα 20 ατόμων. Έτσι, δεν είναι το αμφιθέατρο με ένα σωρό κόσμο μέσα ή όλο αυτό το τεράστιο αριθμό. Πρέπει λίγο να νοικοκυρέψουμε τα πανεπιστήμια μας και από αυτή την άποψη. Αλλιώς δεν θα μπορούμε να έχουμε δυνατότητες έγκαιρης αναγνώρισης τέτοιων προβλημάτων ή να έχουν τη δυνατότητα να... Γιατί ξέρετε, ο φοιτητής θα έρθει να σου αναφέρει κάτι όταν υπάρχει ένα πλαίσιο, δηλαδή ένα κλίμα, να σε γνωρίζει, να ξέρει ότι μπορεί να σου μιλήσει. Έτσι, όταν έρχονται για εξετάσεις και μας βλέπουν έξω από την πόρτα και μου λένε «Συγγνώμη, λέει, μήπως ξέρετε που είναι ο κύριος Ζηλίκης, γιατί έχω εξετάσει και ρωτάει εμένα», ας πούμε. Εντάξει, απαντάνε αυτά νομίζω από μόνα τους. Ναι. Επίσης, ένα άλλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε και με το παρατηρητήριο είναι ότι πολλά παιδιά δεν έρχονται να μιλήσουν και δεν ξέρουμε τον τρόπο που μπορούμε να τα προσεγγίσουμε. Είχαμε σκεφτεί στο προηγούμενο Συμβούλιο του Παρατηρητηρίου ίσως να απευθυνόμαστε ανώνυμα στα παιδιά, τηλεφωνικά, γιατί πολλά παιδιά δεν θέλουν να παρουσιάσουν τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν. Υπάρχουν κάποιοι τρόποι που μπορούμε να φέρουμε τα παιδιά προς εμάς? Να μιλήσουν. Θα πω λίγο τώρα, νομίζω ότι είναι και η κυρία Πανέρα θα μπορούσε να πει που έχει την εμπειρία του συμβουλευτικού. Αλλά εμείς τώρα, επειδή ετοιμάζουμε στη μονάδα εφήβων που έχουμε και μια τηλεφωνική γραμμή, όπου εκεί μέσα έχει και web counseling, τώρα υπάρχουν άπειρες δυνατότητες. Δηλαδή, μη λέμε ότι τα παιδιά παίζουν στα δάχτυλα τα μηχανάκια και κάνουν bullying, cyber και τέτοια. Μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν και για καλό σκοπό. Έτσι, αρκεί εμείς. Δηλαδή, καταρχάς έχουμε τη δυνατότητα με όλα τα mail να στέλνουμε μηνύματα, έτσι. Είναι το πανεπιστήμιο γεμάτο με αφήσεις για πάρτι και εκδρομές. Ας μπουν και μερικές για αυτό το θέμα. Εντάξει, δηλαδή, υπάρχουν τρόποι να περάσουμε στους φοιτητές κάποια πράγματα ώστε να ξέρουν. Αυτό που λένε, μη φοβάσαι μίλα, που έλεγαν και στην Αθήνα τα προγράμματα για τον ενδοσχολικό, για την ενδοσχολική βία. Να τους δείξουμε ότι είμαστε ανοιχτοί και πού μπορεί να πάνε. Και να δοθεί και μία δυνατότητα και ανώνυμα μέσα από το web counseling, ας πούμε, από το ίντερνετ. Να υπάρχει ένας τρόπος. Υπάρχουν τρόποι σήμερα πάρα πολλοί. Ναι. Αρκεί τα παιδιά να νιώσουν μια ασφάλεια και να απευθυνθούν σε εμάς, γνωρίζοντας ότι θα υπάρχει εχεμήθεια και θα γίνει κάθε προσπάθεια για να λυθούν τα προβλήματά τους. Ναι, και η κυρία Πανέρα. Ένα πράγμα
ένας θεσμός ο οποίος υπολειτουργεί ή λειτουργεί ανάλογα τη σχολή είναι ο σύμβουλος των φοιτητών, όπου κάποιοι φοιτητές νιώθουν άνετα να πάνε. Αυτό είναι σίγουρα κάτι που στα πλαίσια του παρατηρητηρίου και γενικά των επιτροπών συζητείται ότι πρέπει να αναζωπυρωθεί, ώστε οι σύμβουλοι να παίζουν έναν πιο προσωπικό ρόλο, να είναι πιο διαθέσιμοι, να είναι ξεκάθαρο ότι ο φοιτητής μπορεί σε κάποιον να μιλήσει για ό,τι τον απασχολεί. Σίγουρα να υπάρχουν οι δομές που υπάρχουν. Από την άλλη όμως, και αυτό που λέει και η Κωνσταντίνα ακριβώς αυτό υπογραμμίζει, το ότι αν δεν υπάρχει μία πολιτική του Πανεπιστημίου, η οποία είναι πολιτική μηδενικής ανοχής, και υπάρχουν συγκεκριμένες διαδικασίες εσωπανεπιστημιακά, όχι εξωτερικά νομικά, είναι άλλο επίπεδο, ότι υπάρχουν συγκεκριμένες διαδικασίες του τι κάνει το Πανεπιστήμιο όταν εντοπίζει στο χώρο το δικό της ότι συμβαίνουν πράγματα. Αυτό ελήψη ενός κανονισμού, ελήψη μιας διαδικασίας, ενός πρωτόκολλου καλής πρακτικής, είναι πολύ ρευστό το τι ορίζει ο καθένας ως πρόβλημα και το τι φαντάζεται ο καθένας ως την επιθυμητή λύση. Οπότε νομίζω, επιπλέον των δομών που υπάρχουν και υποστηρίζουν, πρέπει να υπάρχει και μια κεντρική πολιτική πάνω σε αυτό το θέμα. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Ναι. Άνοιξε το. Είπατε πως ένα παιδί που είναι θύμα, στη συνέχεια μπορεί να γίνει θύτης. Πώς μπορεί κάποιος άνθρωπος που θα έχει υποστεί όλη αυτή την ψυχολογική βία και τη σωματική αναλόγως στη περίσταση, να κάνει το αντίστοιχο σε κάποιον άλλον? Να πω. Αυτό, όχι, εγώ θα πω το κομμάτι το δικό μας. Το ψυχολογικό, ψυχαναλυτικό έχει απαντηθεί από πολύ παλιά. Είναι ένας μηχανισμός που λειτουργεί μέσα μας, ο οποίος λέγεται ταύτιση με τον επιτιθέμενο. Έτσι. Δηλαδή, όταν νιώσεις ότι έχεις αποκτήσει κι εσύ, όταν κακοποιηθείς, θέλεις κάπου, αυτό είναι κρατημένο, μια εμπειρία άσχημη, έως και τραυματική, που πολλές φορές, αν δεν μπορέσεις να την επεξεργαστείς μέσα σου, να κάνεις όλη αυτή τη διεργασία, ξέρω εγώ, και να το δεις αλλιώς, μένει ένα πράγμα ακατέργαστο, έτσι, ομό. Το οποίο όταν σου δοθεί η δυνατότητα, π.χ. μεγάλωσες, έτσι, και έχεις τη δύναμη και τη σωματική και άλλες δυνατότητες, τότε ταυτίζεσαι με αυτόν που παλιά ήταν ο κακοποιητής σου, ας πούμε, και αυτό το βλέπουμε και στις οικογένειες. Δεν είναι μόνο στο bullying, είναι ο κανόνας στις κακοποιητικές οικογένειες. Δηλαδή, τα παιδιά που έχουν υποστεί κακοποίηση, σε πολύ μεγάλη συχνότητα, γίνονται οι ίδιοι κακοποιητικοί γονείς. Δυστυχώς είναι κλασικό. Έτσι, επομένως, καλύψατε και το δικό μου κομμάτι. Πράγματι, στην ενδοοικογενειακή βία, ένα βασικό χαρακτηριστικό είναι ότι παιδιά που έχουν υποστεί ενδοοικογενειακή βία μπορεί να καταλήξουν πράγματι μετά να είναι δράστες. Και ένα σημαντικό κομμάτι επίσης των βιασμών, τώρα μιλώ για αμερικάνικη έρευνα, θα με συγχωρήσετε, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των βιασμών προκύπτει από ανθρώπους που έχουν υποστεί αυτή την αρνητική δράση. Επομένως, το μηχανισμό σας τον εξήγησε ο κύριος συνάδελφος. Καταλαβαίνετε ότι αυτό λειτουργεί με έναν τρόπο ανατροφοδοτώντας τη βία, την οποία αναπαράγει κανείς μέσα από μία ταύτιση, μέσα από μία ανεπεξέργαστη στάση, η οποία του δίνει την δυνατότητα να κάνει και να εκφορτήσει το αρνητικό φορτίο που κουβαλά εξαιτίας αυτού που έχει υποστεί. Τώρα, εδώ, ενδεχομένως, οι ψυχαναλυτές, οι ψυχολόγοι, οι ψυχιατροί μας δίνουν τη δικαιολογητική βάση μιας εγκληματικής συμπεριφοράς. Ο άνθρωπος αυτός πράγματι έχει μια δικαιολογία, κάνει κάτι το οποίο έχει υποστεί και ταυτίζεται κλπ. Άλλο πράγμα η δικαιολόγηση και άλλο πράγμα η νομιμοποίηση μιας συμπεριφοράς. Πρέπει να το τιμωρούμε αυτό, γιατί δεν νομιμοποιείται αυτή η συμπεριφορά. Ακόμη και όταν έχουμε αυτό το πλαίσιο το δικαιολογητικό. Έτσι. Ωραία. Συγγνώμη λίγο. Δεν είναι δικαιολόγηση. Είναι κατανόηση και ερμηνεία. Άλλο η κατανόηση, άλλο να πούμε έτσι. Όπως έλεγε και ένας φίλος μου,
Η δυστυχία δεν δίνει δικαιώματα. Λοιπόν, θέλω να πω, με την ευκαιρία αυτή, το είχα πει και πριν, για να μην γίνει αυτό το πράγμα, το κακοποιημένο παιδί ή το παιδί με το bullying κτλ. Αν υπάρξει μια παρέμβαση δικιά μας θεραπευτική, συμβουλευτική, μπορεί να αποτραπεί αυτή η επανάληψη στο μέλλον. Έτσι, δηλαδή, αυτός είναι ο προληπτικός ρόλος της παιδοψυχιατρικής, όπως είπα. Ας πούμε. Έτσι. Άλλη ερώτηση. Τώρα έχουμε και το μικρόφωνο, κυρία Πρόεδρος. Ωραία. Το έχουμε, αλλά νομίζω ότι έχουμε καλύψει το θέμα. Δεν βλέπω να υπάρχει άλλη ερώτηση. Ωραία. Κλείνουμε λοιπόν τη σημερινή μας ημερίδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους ομιλητές. Πιστεύω ότι ένα μικρό λιθαράκι βάλαμε και σήμερα πάνω σε αυτό το πολύ επίμαχο θέμα του εκφοβισμού. Πιστεύω ότι το παρατηρητήριο θα συνεχίσει αυτή τη δραστηριότητα και με άλλες ημερίδες που θα σχετίζονται με τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι φοιτητές στον χώρο των σπουδών τους. Και αυτό το οποίο μας μένει είναι ότι θα πρέπει, και το έχουμε βάλει ήδη στο πρόγραμμα, να ξεκινήσουν αυτές οι έρευνες, ώστε να έχουμε και στοιχεία από τη δική μας χώρα και να μιλάμε με συγκεκριμένα στοιχεία. Οπότε, έχοντας και τα στοιχεία και τον τρόπο του εκφοβισμού, θα μπορέσουμε να βρούμε τους καταλληλότερους τρόπους πρόληψης και αντιμετώπισης τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και επιφυλασσόμαστε για την επόμενη φορά. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Ζηλίκη.